Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη alert. Σήμερα στην εκπομπή μου συμπαρουσιαστής είναι ο Τέλος Φίλης. Καλησπέρα Τέλο, χαίρομαι πολύ που είσαι κοντά. Σε ευχαριστώ πολύ που με κάλεσες για δεύτερη φορά. Ναι, είναι κάθε μήνα η στήλη σου. Okay, και έχουμε σήμερα μου ζήτησες παραγγελιά η ποίηση και η μουσική. Η μουσική και η ποίηση. Ωραία, ελπίζω. Ενδιαφέρον και δύσκολο θέμα. Ελπίζω να τα καταφέρουμε. Okay. Αν και έχουμε επικαιρότητα που είναι καλό να τη δούμε πριν περάσουμε στα θέματα του πολιτισμού. Είναι, βέβαια, ο πολιτισμός είναι που δοκιμάζεται και αυτές τις μέρες με τον Νίκο Ρωμανό. Έχουμε την κατάληψη στο Ολύμπιο. Τώρα πριν λίγη ώρα έγινε, στις 9 Γενική Συνέλευση. Δοκιμάζει γενικότερα τον δυτικό πολιτισμό αυτή η περιπέτεια. Θεωρώ θετικό ότι μια απεργία πείνας που ξεκίνησε από την Αθήνα για πολύ συγκεκριμένους λόγους έχει επηρεάσει μια μεγάλη γκάμα ανθρώπων, έχει ξεφύγει από κάτι πολιτικό και επιτέλους έχει πάρει αυτό το ρόλο που θα έπρεπε. Μια ανθρωπιστική διάσταση. Δηλαδή είναι πια ανθρώπινο. Είναι θέμα αξιοπρέπειας και ανθρωπιάς και αλληλεγγύης. Ακριβώς. Και το άλλο μείζον θέμα που μας πονάει είναι το κομπάνι, όλη η περιπέτεια που ζουν οι γυναίκες κουρδικής καταγωγής εκεί. Έχουν πάρει τα όπλα και αντέχουν χάρη στην αλληλεγγύη του δυτικού κόσμου. Γίνεται μια μεγάλη καμπάνια. Καλωσορίζουμε τον πρώτο μας καλεσμένο, τον Φίλιππο Πολατσίδη. Αλληλεγγύη για όλους, φίλος της ΕΡΤ, φίλος της εκπομπής. Και θέλουμε να μας μιλήσει για αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που κάνει και η Αλληλεγγύη για Όλους και το Κόκκινο, το ΚΕΘΑ, το Κοινωνικό Ιατρείο. Καλά τα λέω? Ναι, και η ΑΔΔ. Είναι οι πρώτες 5 φορείς παύλα συλλογικότητες οι οποίες έχουν ξεκινήσει αυτή την καμπάνια πανελλαδικά. Η οποία πήρε παράταση και θα κρατήσει μέχρι τέλη του μήνα. Μέχρι τέλη του μήνα, ναι. Γιατί υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον. Και μαζεύονται υλικά, τρόφιμα μακράς διάρκειας, υλικά προσωπικής υγιεινής. Ναι, και βέβαια φάρμακα. Φάρμακα, κουβέρτες. Ναι, οτιδήποτε μπορεί να βοηθήσει ανθρώπους που είναι έξω και υποφέρουν. Ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται σε τέντες ή σε σκηνές, δηλαδή, στην καλύτερη με αυτόν τον περίπτωση. τρόπο να σκέφτονται οι τηλεθεατές. Τι ανάγκες έχουν κάποιοι άνθρωποι. Για πες μας λιγάκι για αυτή την προσπάθεια. Υπάρχει ανταπόκριση λοιπόν? Υπάρχει ανταπόκριση. Ξεκινήσαμε ουσιαστικά πριν από μερικές μέρες. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 100 σημεία συλλογής ανά την Ελλάδα. Στη Θεσσαλονίκη ποια είναι? Καταρχάς είναι το κτίριο της ΣΕΡΤ εδώ που βρισκόμαστε, Στρατούμε Καφταντζόγλου. Είναι το ΚΕΘΕΑ στην πλατεία Μωριχόβου στα Λαδάδικα. Ρέμπελου 7 πίσω από το παλιό Δημαρχείο. Ναι, είναι το Κοινωνικό Ιατρείο Αλληλεγγύης στην Εσώπου 24 στο Βαρδάρι. Είναι το Βίος-Κοόπ. Ναι. Το καταπληκτικό σούπερ μάρκετ, ναι. Που είναι καλό να πηγαίνετε ούτως ή άλλως. Στον Εύωσμο έχουμε τους ενεργούς πολίτες που είναι Κοριτσάς 21. Ακριβώς. Το σωματείο της ΕΙΑΘ, Εγνατίας 127 στο δεύτερο όροφο. Ήδη έχουν μαζέψει αρκετά πράγματα. Και υπάρχουν και άλλες συλλογικότητες. Υπάρχει ετεροτοπία Δραγούμη με Πτολεμαίων 42. Και μπαίνουν συνεχώς και άλλοι φορείς και συλλογικότητες. Και να πούμε ότι η ίδια προσπάθεια γίνεται και στην Πρέβεζα, την Καβάλα, την Κατερίνη, την Κομοτηνή, Πάτρα, Πύργο, Κόρινθο, Καλαμάτα, σε όλη την Ελλάδα. Σύρο, Τρίκαλα, Βόλο και φυσικά και στην Αθήνα. Τώρα να δούμε λιγάκι τι ακριβώς συμβαίνει εκεί στο Κομπάνι. Μπορούμε να δούμε καταρχήν το μικρό βίντεο του Κόκκινου, του ραδιοσταθμού Κόκκινου, που έχει αναλάβει ένα μεγάλο μέρος αυτής της πρωτοβουλίας. Τα δάκρυα και η συμπόνια μερικές φορές δεν αρκούν. Ο χειμώνας θα είναι βαρύς και οι πρόσφυγες από το Κομπάνι χρειάζονται άμεσα τη βοήθειά μας. Μέχρι την Κυριακή, 7 Δεκεμβρίου, συγκεντρώνουμε φάρμακα και τρόφιμα μακράς διάρκειας. Μια πρωτοβουλία του ραδιοφωνικού σταθμού στο Κόκκινο, του ΚΕΘΕΑ, της Αλληλεγγύης για Όλους, του Συντονιστικού Κοινωνικών Ιατρίων Φαρμακείων Αττικής και της ΑΔΔ.
Για περισσότερες πληροφορίες στις ιστοσελίδες των διοργανωτών και στο τηλέφωνο 210 32 17 777. Γιατί στο Κομπάνι η αλληλεγγύη κρατάει τη ζωή. Και να πούμε ότι είναι 100.000 πρόσφυγες που βρίσκονται συγκεντρωμένοι στην περιοχή του Σουρούτ, στην νοτιοανατολική Τουρκία, και ζουν μέσα σε σκηνές. Μόνο στο 1 τρίτο των προσφύγων είναι δυνατόν να παρασχεθούν τα στοιχειώδη μέσα επιβίωσης. Άρα η ευθύνη που πέφτει στους ώμους της διεθνούς κοινότητας είναι τεράστια και πρέπει να την αναλάβουμε. Να δούμε, Φίλιππε, αν θέλεις, ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο που έχει να κάνει με τις γυναίκες τις Κούρδισσες εκεί. Είναι γυναίκες από το Κιρκούκ. Μπορούμε να το δούμε. Να δούμε τι... Είναι ένα τραγούδι που συνοδεύει αυτό το κομμάτι. Και να μας πει... Εικόνες που μας τραβάνε το βλέμμα και πάνε κατευθείαν στην καρδιά. Συζητούσαμε τώρα όσο βλέπουμε το βίντεο. Εμένα με συγκινούν αφάνταστα τα αποφασιστικά βλέμματα αυτών των γυναικών. Βλέμματα, ναι. Πιστεύω ο Φίλιππος έχει να μας πει πράγματα για αυτό το θέμα.
Φίλιππε, δεν ξέρω τι να σε πρωτορωτήσω. Έχω την εντύπωση ότι είμαστε μια κοινωνία που το παίζουμε ευαίσθητη, αλλά είμαστε ένα απόλυτο λίθαργο. Δεν ξέρουμε τι έχει γίνει ακριβώς στο... Αυτό το βίντεο είναι πολύ κατατοπιστικό. Δείχνει γυναίκες Κούρδισσες μαχήτριες, οι οποίες πολεμάν δίπλα στους άντρες τους, επί ίσης ώρες, το Ισλαμικό κράτος, ένα κράτος σκοταδιστικό. Δείχνει λοιπόν και τον πόλεμο που κάνουν για την ύπαρξή τους την ίδια και για τα παιδιά τους και για τις οικογένειές τους. Υπάρχει όμως και από πίσω ένα φόντο το οποίο είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον. Μιλάμε για μια κοινωνία δημοκρατικά δομημένη, συναποφασίζουν άντρες και γυναίκες, έχουν πολιτοφυλακή, έχουν λαϊκές ομάδες περιφρούρησης, αποφασίζουν επί ίσης ώρες για την τροφή, για την περίθαλψη, για τον ύπνο. Αποφασίζουν και για το πώς θα πεθάνουν ουσιαστικά και για το πώς θα ζήσουν. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν είναι μόνο ότι πολεμάνε ένα σκοταδιστικό κράτος. Είναι ότι δεν μπορούν να κάνουν κι αλλιώς όμως. Δεν μπορούν να κάνουν αλλιώς, αλλά θα μπορούσαν πιθανόν να έχουν φύγει. Δεν έχουν φύγει. Είναι στο Κομπάνι. Το Κομπάνι είναι ένα ερείπιο. Ναι. Αλλά μένουν εκεί και πολεμάνε. Και έχουν τους δικούς τους ανθρώπους, κάποια χιλιόμετρα πιο μακριά, στον καταβλισμό, 100.000 άμαχοι, κυρίως γυναικόπαιδα, και αυτοί που έχουν μείνει πίσω παλεύουν για γη και ελευθερία. Είναι ξεκάθαρο το μήνυμα αυτό. Και εμείς οφείλουμε να τους συνδράμουμε με όποιον τρόπο μπορούμε. Να πω εδώ πέρα ότι αυτοί οι άνθρωποι, με τον τρόπο που είναι δομημένοι, με τις αποφάσεις που παίρνουν τις πολιτικές και τις στρατιωτικές, αποτελούν ένα πολύ κακό παράδειγμα για τη Δύση. Για το πώς έχει καταντήσει η Δύση αυτές τις χώρες. Δεν μπορεί λοιπόν να έχεις μια δημοκρατικά δομημένη κοινωνία μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο είναι σκοταδιστικό, το οποίο έχει πλειοδοτηθεί στο να είναι σκοταδιστικό από τη Δύση. Γι' αυτό και θέλουν να τους καταστρέψουν. Και υπάρχει βέβαια και το ζήτημα των πετρελαίων. Αλλά είναι ένα παράδειγμα. Και η συμπεριφορά των ίδιων των Ισλαμιστών στις γυναίκες. Μαθαίνουμε ότι πήραν τα όπλα γιατί είδαν τι κάνει. Είχαν υποστεί βιασμούς και ξέρουν ότι άμα πέσουν στα χέρια τους, ο μόνος τρόπος για να γλιτώσουν ήταν να ντυθούν στο χακί. Μιλάμε για ένα σύγχρονο σκλαβοπάζαρο, είναι ξεκάθαρο αυτό. Από εκεί και πέρα, η Ελλάδα της κρίσης πρέπει να βοηθήσει. Και μιλάμε για την Ελλάδα της κρίσης. Δεν μιλάμε για μια Ελλάδα 5 χρόνια πριν που ζούσε και σε μια σχετική ευμάρεια. Από το ειστέρημά μας λοιπόν πρέπει να βοηθήσουμε. Οι γυναίκες οι οποίες ξέρουν να φροντίζουν και τα παιδιά και τους ηλικιωμένους και καταλαβαίνουν τον πόνο αυτών των γυναικών, τι σημαίνει να αφήνεις πίσω το παιδί σου για να είσαι στην πρώτη γραμμή και να μην ξέρεις αν θα ξημερώσει η επόμενη μέρα. Οι γυναίκες μας λοιπόν και οι μανάδες μας πρέπει να βοηθήσουν. Να δούμε και την Αφίσα, Φίλιππε. Ναι, βέβαια. Την έφερες εδώ στην Ερτρία. Και όσοι πιστοί, ευαισθητοποιηθείτε. Το πιο σημαντικό από αυτό που είπε ο Φίλιππος είναι φυσικά οι ενοχές της Δύσης για αυτές τις καταστάσεις, αλλά θέλω και εγώ να το πω ότι μια μάνα μπορεί πραγματικά να καταλάβει τι σημαίνει να αφήνεις το παιδί σου χιλιόμετρα μακριά, να παίρνεις το όπλο και να πολεμάς για τη ζωή σου και για τη ζωή του παιδιού σου και να μην έχεις τίποτα. Τίποτα απολύτως, γιατί έχει πέσει απίστευτος βομβαρδισμός, νομίζω, έτσι δεν είναι? Είναι απίστευτη κατάσταση. Βέβαια, αυτό που βγαίνει είναι μόνο οι σφαγές που κάνουν οι Ισλαμιστές, οι τζιχαντιστές. Αλλά το πολιτικό μήνυμα που εκπέμπουν οι Κούρδοι μαχητές φυσικά και έχει κοπεί εντελώς. Ναι. Είναι ξεκάθαρο. Και βέβαια έχουμε και το ρόλο της Τουρκίας, που ναι, μεν δεν αφήνει τους Κούρδους μαχητές να περάσουν στο Κομπάνι για να πολεμήσουν, αλλά αφήνει εύκολα να περάσουν οι τζιχαντιστές για ευνόητους λόγους. Φοβερό, φοβερό. Φίλιππε, ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Και ευχαριστούμε που υπάρχεις για όλη αυτή την κοινωνικά χρήσιμη δράση σου. Θα τα λέμε. Να είσαι καλά. Και εμείς να περάσουμε τώρα σιγά σιγά στο κυρίως θέμα της εκπομπής, που είναι η ποίηση, η μουσική στην ποίηση. Το συζητήσαμε πολύ καιρό, νομίζω. Είναι παραγγελιά, ό,τι θέλεις. Όταν τρέχουν τα γεγονότα, ναι, γιατί εμείς επιμένουμε στην ποίηση ή γιατί εμείς επιμένουμε στη τέχνη? Γιατί πιστεύουμε και οι δυο, ομολόγησέ το δημόσια κι εσύ, ότι η τέχνη εκτός από παρηγοριά είναι και μεγάλη ανάγκη.
Μόνο μέσα από τη τέχνη μπορούμε να κρατηθούμε από κάπου και να συνεχίσουμε. Και αυτή είναι και η λογική της δομής της εκπομπής. Δείχνει πρώτα τις πληγές και μετά... Λίγο, ναι. Λίγο βγαίνουν φωνούλες που εκφράζουν την ίαση. Ναι. Πριν καλωσορίσουμε τον καλεσμένο μας, τον Γιώργο Καζαντζή, που θα μας μιλήσει για τη δουλειά που έκανε πάνω σε ένα καταπληκτικό καινούριο CD που θα μας τα πει. Μπορούμε να δούμε το βίντεο με την απαγγελία, πώς συνόδευε το βίντεο. Η πρώτη παρουσίαση της δουλειάς του κ. Καζαντζή έγινε στο Παραθύναλό, στο πλαίσιο του Παραθύναλός. Αυτό το Σεπτέμβριο. Στο Θέατρο Μελίνα Μερκούρη, όπου για πρώτη φορά ο κ. Καζαντζής έπαιξε στο πιάνο ζωντανά ένα από τα κομμάτια που συνοδεύουν την απαγγελία της Κικής Δημουλά. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά, μπορούμε να τη δούμε. Είναι η πρώτη φορά που παίζεται από τη τηλεόραση. Ακριβώς. Χαιρόμαστε πολύ λοιπόν. Να ακούσουμε λίγο Δημουλά σε μουσική Γιώργου Καζαντζή και θα τον καλωσορίσουμε στο στούντιο αμέσως μετά. Αισθάνομαι χωρίς προέλευση. Λοιπόν, έγινε ένα λάθος, συμβαίνουν τα λάθη. Αυτό όμως είναι ωραίο, γιατί προαναγγείλαμε το επόμενο θέμα. Εντάξει. Για τους έξυπνους που το κατάλαβαν, που είναι επίσης κάτι που παίζεται για πρώτη φορά στην τηλεόραση. Και είναι πάλι στο ίδιο πάνελ. Δεν θα πούμε απολύτως τίποτα. Ακούμε τώρα το σωστό βίντεο και μετά γίνονται οι διευκρινήσεις απαραίτητες. Περπατώ και νυχτώνει. Αποφασίζω και νυχτώνει. Όχι, δεν είμαι λυπημένη. Υπήρξα περίεργη και μελετηρή. Ξέρω απ' όλα, λίγο απ' όλα. Τα ονόματα των λουλουδιών όταν μαραίνονται, πότε πρασινίζουν οι λέξεις και πότε κρυώνουμε. Πόσο εύκολα γυρίζει η κλειδαριά των αισθημάτων με ένα οποιοδήποτε κλειδί της λησμονιάς. Όχι, δεν είμαι λυπημένη. Πέρασα μέρες με βροχή, εντάθηκα πίσω από αυτό το σειρματόπλεγμα, το υδάτινο, υπομονετικά και απαρατήρητα, όπως ο πόνος των δέντρων όταν το ίστατο φύλλο τους φεύγει και όπως ο φόβος των γενναίων. Όχι, δεν είμαι λυπημένη. Πέρασα από κήπους, στάθηκα σε συντριβάνια και είδα πολλά αγαλματίδια να γελούν σε αθέατα αίτια χαράς και μικρούς ερωτηδείς καυχισιάριδες. Τα τεντωμένα τόξα τους βγήκανε μισοφέγγερο σε νύχτες μου και ρέμβασα. Είδα πολλά και ωραία όνειρα και είδα να ξεχνιέμαι. Όχι, δεν είμαι λυπημένη. Περπάτησα πολύ στα αισθήματα, τα δικά μου και των άλλων, και έμενε πάντα χώρος ανάμεσά τους να περάσει ο πλατής χρόνος. Πέρασα από ταχυδρομεία και ξαναπέρασα. Έγραψα γράμματα και ξαναέγραψα και στο Θεό της απαντήσεως προσευχήθηκα άκοπα. Έλαβα κάρτες σύντομες, εγκάρδια αποχαιρετιστήρια από την Πάτρα και κάτι χαιρετίσματα από τον πύργο της Πίζας που γέρνει. Όχι, δεν είμαι λυπημένη που γέρνει η μέρα. Μίλησα πολύ στους ανθρώπους, στους φανοστάτες, στις φωτογραφίες και πολύ στις αλυσίδες. Έμαθα να διαβάζω χέρια και να χάνω χέρια. Όχι, δεν είμαι λυπημένη. Ταξίδεψα μάλιστα. Πήγα και από εδώ, πήγα και από εκεί, παντού έτοιμος να γεράσει ο κόσμος. Έχασα και από εδώ, έχασα και από εκεί. Και από την προσοχή μου μέσα έχασα και από την απροσεξία μου. Πήγα και στη θάλασσα. Μου οφειλόταν ένα πλάτος, πες πως το πήρα. Φοβήθηκα τη μοναξιά και φαντάστηκα ανθρώπους. Τους είδα να πέφτουν από το χέρι μιας ήσυχης σκόνης που διέτρεχε μια ηλιαχτίδα κι άλλους από τον ήχο μιας καμπάνας ελάχιστης.
και ηχήθηκα σε κοδανοκρουσίες ορθόδοξης ερημίας. Όχι, δεν είμαι λυπημένη. Έπιασα και φωτιά και σιγοκάηκα και δεν μου λείψε ούτε των φεγγαριών η πύρα. Η χάση τους πάνω από θάλασσες και από μάτια σκοτεινή με ακόνησε. Όχι, δεν είμαι λυπημένη. Όσο μπόρεσα έφερα αντίσταση σε αυτό το ποτάμι όταν είχε νερό πολύ να μην με πάρει. Και όσο ήταν δυνατόν φαντάστηκα νερό στα ξεροπόταμα και παρασύρθηκα. Όχι, δεν είμαι λυπημένη, σε σωστή ώρα νυχτώνει. Απόγευμα πρωτοχρονιάς, ψυχή στους δρόμους. Μονάχα κάτι γκρίζο παλαιό καινούριου χρόνου. Τρέμουν από το κρύο τα σταυροδρόμια και οι γωνίες, σφίγγονται, κολλάνε να ζεσταθούν επάνω σε αλότριας πατρίδας πλανόδιους ανθοπόλεις. Μπουκέτα φασκιωμένα με αγριοπό χαρτί και η φτηνή ποιότητα με τρύπες διανθισμένοι γύρω-γύρω από αυτοδίδακτο ψαλίδι καμωμένες. Όπως και εμείς, όταν παιδιά για σχέδια πεινασμένα σε εφημερίδα διπλωμένη ομοιόμορφα μικρά τετραγωνάκια ψαλιδίζαμε και όπως ξεδιπλωνόταν το χαρτί, τι χαρούμενα, τι αλλεπάλληλα, τι συμμετρικά παραθυράκια διάπλατα μας άνοιγε το μέλλον. Απόγευμα πρωτοχρονιάς, ψυχή στους δρόμους, μόνο κλειστά μεγάλα γκρίζα παράθυρα και ένα φτωχό χιονόνερο που ζητιανεύει χιόνι. Πολύ ωραίος στίχος, ένα φτωχό χιονόνερο που ζητιανεύει χιόνι. Καταπληκτικό είναι. Πρέπει να πω ότι το βίντεο, εκτός ότι είναι η πρώτη φορά που παίζεται πρώτα δημόσια, τι πρέπει να πεις ως σωστός συμπαρουσιαστής? Ποιος είναι κοντά μας. Ναι. Ήθελα να πω απλώς για τον ήχο. Δεν ακούγεται η υπέροχη μελωδία της του μικρής σουίτας, φιλοξενουμένου μας. ναι. Λοιπόν, να καλωσορίσουμε λοιπόν τον Γιώργο Καζαντζή. Καλώς σας βρήκα. Τον ηθικό αυτούργο αυτής της γλυκύτητας, αυτού του κομψοτεχνήματος. Να πω εγώ που ήμουν παρόν στην πρώτη παρουσίαση, ότι εγώ ξαφνικά νιώθω δύο νέα κορίτσια μπροστά μου να έχουν αναλυθεί σε λυγμούς. Στην Καλαμαριά, εκεί στο Ναι, θέατρο Μελίνου Μερκούρη. Ήταν φοβερό. Γι' αυτό είπα, γιατί η μουσική δεν ακούγεται για ηχητικούς λόγους τεχνικούς. Ναι. Ακούγεται εδώ, αυτό που ακούσαμε, ακούγεται η φωνή, αλλά δεν ακούγεται η υπέροχη μελωδία του Γιώργου. Βλέπω και τα παρακολουθώ και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί κλαίνε. Ήταν αυτό που παθαίνουμε μερικές φορές όταν ερχόμαστε σε επαφή με ένα πλήρες έργο τέχνης. Που η πρώτη μας αντίδραση είναι να δακρύσουμε. Μόνο γι' αυτό, Γιώργο, συγχαρητήρια. Στο λέω. Ευχαριστώ, δεν μου το είπες όμως. Δεν τα λέω αυτά, λίγο. ήθελα να σε εκπλήξω. Ναι. Αυτό είναι κάτι φοβερό, δηλαδή το έχω δει σε μουσεία να συμβαίνει και το είδα τώρα σε κάτι... Κοίταξε, αυτό είναι και το στίχημα της τέχνης, έτσι. Πώς σου ήρθε μην η γελιόμαστε. ηθική Δήμουλα? Η μουσική στην ποίηση. Η ποίηση στη μουσική μάλλον. Καταρχήν, αυτή η δουλειά είναι μια δουλειά που ξεκίνησε πριν 5 χρόνια. Μια ανάγκη μου εσωτερική να κάνω μουσική. Μουσική όμως, όχι τραγούδι. Εννοώ μουσική σκέτη, οργανική. Γιατί που και που έχω αυτή την ανάγκη και το έχω αποτυπώσει σε 5 οργανικές δισκογραφικές δουλειές. Που κυκλοφορούν, Που κυκλοφορούν, ναι. Από εκεί πέρα, επειδή εγώ θεωρώ ότι τα κομμάτια, τα τραγούδια μου, οι μουσικές μου είναι ζωντανές υπάρξεις και στείνω αυτή όταν πάνε να γεννηθούν. Να ακούσω, να αφουγκραστώ τι μου λένε. Τι ζητάνε. Ναι, για μένα είναι μια πραγματικότητα αυτή. Το τραγούδι είναι μια οντότητα. Έτσι, πουρα. Άλλος θα αμφισβητεί. Αφού ζούμε μέσα σε θαύματα, μπορούμε και αυτό να το δεχτούμε. Λοιπόν, και άκουσα την ανάγκη να εκφραστεί μέσα από ένα στίχο, μέσα από μια ποίηση, ένα ποιητικό λόγο. Και άρχισα να αναζητώ. Και άρχισα πλέον εκεί να προσεγγίζω την ποίηση της Κικής Δημουλά. Ένα κομμάτι ουσιαστικά εκφράστηκε σε ένα προηγούμενο δίσκο μου οργανικό, το Φομπιζού,
με το κομμάτι «Αληθινή απάντηση», το οποίο το είχα απλά σαν κείμενο. Και αυτή τη φορά που τη ζήτησα να μου διαβάσει, αφού δέχτηκε για τη συνεργασία, τη ζήτησα και αυτό το κομμάτι να μου το διαβάσει. Ουσιαστικά προσπάθησα να ανιχνεύσω την ύπαρξη μουσικής μέσα στο ποιητικό λόγο της Κικής Δημουλά, και αυτή τη μουσική, αφού την ανακάλυψα, την εξέφρασα με μια δικιά μου οπτική. Αυτό έκανα. Αυτό είναι ένα πλήρες έργο τέχνης, έτσι. Ναι, είναι μια έμεση περιγραφή ενός πλήρους έργου τέχνης. Και περιττώ να σου πω ότι στο σημείωμα που μου γράφει η Κική Δημουλά για το δίσκο, γράφει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Αυτό είναι το υπέρτατο. Μα υπάρχει μια απίστευτη ταυτοποίηση του λόγου, του ήχου, της νότας και του τοπίου. Του τελικού τοπίου που βγαίνει. Είναι για τις φωτογραφίες της Κερκίνης, εξαιρετική η φωτογραφία. Μιλάς για το συγκεκριμένο βίντεο. Αλλά όλο το τοπίο που υπάρχει στη συνύπαρξη αυτή της ποίησης της Κικής Δημουλά με τη μουσική μου είναι αντίστοιχο με αυτό που είδαμε. Και επίσης θέλω να πω ότι ο Γιώργος τώρα είναι ένας καλλιτέχνης, ένας πολύ σημαντικός συνθέτης, ο οποίος επιμένει στη Θεσσαλονίκη. Αυτό επίσης αυτούς τους καιρούς τους περίεργους. Είναι και φίλος της Ερυθρίας. Εντάξει. Δεν έφυγα στους δύσκολους καιρούς, τώρα θα φύγω. Ναι. Το CD δεν έχει κυκλοφορήσει ή κυκλοφορεί. Κυκλοφορεί αύριο. Ναι. Άρα είναι η αναγγελία. Ήρθες για την αναγγελία. Βέβαια. Και θα το παρουσιάσεις κάπου επίσημα? Θα το παρουσιάσω σε δημοσιογράφους και σε μέσα, σαν πάνελ δηλαδή, στην Αθήνα στις 10 Δεκεμβρίου την επόμενη Τετάρτη. Πού? Στο Black Duck, στη πλατεία Κλαφτιμόνος. Το πάνελ είναι η Κική Δημουλά, ο Μάνος Ελευθερίου, ο Γιώργος Ανδρέου, ο Σταμάτης ο Κραουνάκης, ο Δημήτρης ο Παπαδημητρίου και ο Γιώργος ο Κορδομενίδης, που είναι έχει κάνει την επιμέλεια της παραγωγής. Πάντα κάπου υπάρχει από πίσω ένας Γιώργος Κορδομενίδης. Όταν υπάρχει ποίηση, ναι, βέβαια. Είναι αλήθεια ότι... Γιατί άραγε? Είναι αλήθεια, κοίταξε, όταν προχωράμε για να στήσουμε πράγματα, θέλουμε και τους καταλύτες. Και ο Γιώργος είναι ένας πολύ σημαντικός καταλύτης για τη δημιουργία αυτού του έργου, που συγκεκριμένο πάντως ήταν. Λοιπόν. Μεθεπόμενη Τετάρτη στη Θεσσαλονίκη, στις 17 Δεκεμβρίου, στη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Το πάνελ δεν το ανακοινώνουμε ακόμη και θα το ανακοινώσουμε στο μέλλον. Να έχουμε και μια αγωνία. Εύχομαι καλή επιτυχία. Πιστεύω θα αρέσει πάρα πολύ αυτή η δουλειά. Είναι ιδιαίτερη δουλειά. Εγώ θεωρώ σχεδόν αναγκαίες αυτές τις κυκλοφορίες των CD αυτή την εποχή, κυρίως για μια νέα γενιά που δεν έχει από πού να κρατηθεί. Ναι, συμφωνώ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Παραμένουμε τώρα στην μουσική, στην ποίηση και την ποίηση στη μουσική και να δούμε ένα άλλο ιεροτέρας, δική σου παραγγελιά. Με ιερό πόνο. Άλλη μια μεγάλη είναι στη γραμμή και μας ακούει και μας περιμένει. Ναι. Η κυρία Λένα Πλάνωτος. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Χαιρόμαστε πολύ που σας ακούμε και που μπορούμε να αναγγείλουμε αυτή την τόσο σπουδαία δουλειά, τον ιερό πόνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ που σας αρέσει. Και εμένα μου αρέσει. Θέλω να... Και χαίρομαι που πέτυχε αυτή η δουλειά με τον Γιώργο, γιατί η σχέση μου είναι πολύ βαθιά με τον Γιώργο το Χρονά. Και αυτό θα ήταν η πρώτη μου ερώτηση. Γιατί προτιμήσατε τον Γιώργο Χρονά από τη στιγμή που μέχρι τώρα μας είχατε συνηθίσει να μελοποιείτε Καβάφη? Σας έχω συνηθίσει για τον Καβάφη. Κοιτάξτε, μετά το Καβάφη πρόκειται να ασχοληθώ με άλλα project, όπως μελοποίηση του Dylan Thomas, αλλά και της Emily Dickinson, που τη δουλεύω αυτόν τον καιρό. Κάποια ποίηματα του Γιώργου είχα μελοποιήσει προπενταετίας, πριν δηλαδή τη δουλειά με τον Καβάφη. Όταν είδα ότι μου έβγαιναν αβίαστα και άλλες μουσικές πάνω στα ποίηματα του Γιώργου, σκέφτηκα πως ίσως θα ήταν η ώρα να κάνουμε από κοινού ένα ολόκληρο δίσκο. Και το αποτέλεσμα ήταν αυτό. Εκείνος έκανε την παραγωγή και έβαλε τα ποίηματα και εγώ τη μουσικούλα. Άρα κατά κάποιο τρόπο ο Χρονάς προηγήθηκε του Καβάφη στη μελοποίησή μου. Μόνο που έσπασε σε δύο μέρη. Επίσης, εγώ να το πω ότι πιστεύω ότι η κυρία Πλάτωνος λειτουργεί πάντα με αγάπη
και οι τραγουδιστές που διάλεξες αυτό το CD. Νομίζω, δεν σας ακούω καλά. Είναι η πρώτη φορά που συνεργάζεστε με αυτούς τους τραγουδιστές, κυρία Πλάτωνος. Ναι, η πρώτη φορά. Και ήταν εξαιρετική πάρα έκπληξη. πολύ, δηλαδή ήταν μια επιλογή απίστευτη. Ναι, απίστευτη. Εξαιρετικά ανανεωμένη. Ο Παντελής ο Ζωχαλιρίδης και η Μελίνα Ικανά. Ναι. Και για τον Γιώργο το Τσικάν θέλω να σημειώσω ότι η συμβολή του ήταν ο κιθαρίστας, ο τόσο ταλαντούχος κιθαρίστας. Ναι. Και επίσης να πούμε και για το Στέργιο Τσριλιάγκο, έτσι δεν είναι? Καλά, οπωσδήποτε. Ο Στέργιος είναι άξιος συνεχιστής σας. Και τώρα να υποθέσω ότι θα υπάρξουν συναυλίες. Θα κάνουμε τις 2 πρώτες, ναι. Γιατί θα υπάρξουν πιστεύω κι άλλες. Αξίζει να παρουσιαστεί αυτό το έργο κι αλλού και στη Θεσσαλονίκη θα ήθελα. Αυτό είναι πολύ. Οι 2 πρώτες θα είναι στο ρυθμό stage. Στην Αθήνα. Εδώ στην Αθήνα. Ναι. Μάλιστα. Πείτε μας τα σχέδιά σας για το μέλλον, κυρία Πλάτωνος. Τι θέλετε να κάνετε, ποια είναι τα επόμενα σας βήματα μετά από μια τόσο ωραία δουλειά? Ποια είναι τα επόμενα βήματα? Είμαι μελοποιώ στα αγγλικά, στην αγγλική γλώσσα. Τον Ντίλαν Τόμας που λέγατε. Όχι, την Emily Dickinson. Μάλιστα. Θα τα παρουσιάσω αυτά τα τραγούδια στη Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών τον Ιούνιο. Μας έρχεται. Και θα είναι για 2 τραγουδίστριες και συνθετικούς ήχους, synthesizers και τέτοια. Ενδιαφέρουσα δουλειά, προμηνύεται. Στο άλλο μέρος θα έχω το Καριωτάκι για ορχήστρα. Την παλιά σας δουλειά διασκευασμένη μόνο για ορχήστρα, αυτό εννοείται? Για ορχήστρα και φωνή. Πάρα πολύ ωραία. Τη Σαβίνα Γιαννάτου. Ναι. Πολύ ωραία τα σχέδια. Τώρα θα ήθελα πριν κλείσουμε, κυρία Πλάτωνος, να της ευχηθούμε να είναι γεροί. Να είστε γεροί ακριβώς, για να είστε πάντα τόσο δημιουργικοί. Περνάω δύσκολες εποχές. Πάντως η Θεσσαλονίκη σας αγαπάει, κυρία Πλάτωνος, το ξέρετε. Εγώ την αγαπώ όμως. Και μας λείπετε, γιατί έχουμε καιρό να σας δούμε εδώ. Η υπόσχεση δόθηκε ότι θα υπάρξουν συναυλίες και εδώ. Ήθελα πριν κλείσουμε, κυρία Πλάτωνος, να μας πείτε... θυμόμαστε όλοι ότι υπήρξατε μέλος του 3ου προγράμματος. Πώς βλέπετε τώρα την έργα? Επί πολλά χρόνια του ραδιοφώνου και Λιπούπολη. Ναι. Πώς βλέπετε? Και μετά συνεργάστηκα με το ραδιόφωνο πάρα πολύ. Ποια είναι τα συναισθήματά σας τώρα που η ΕΡΤ είναι κακοποιημένη? Είναι κακοποιημένη. Εγώ συμπαθώ πολύ την επιμονή σας σε αυτό που κάνετε. Είμαι με το μέρος σας. 1,5 χρόνο κλείνουμε. Ναι, είσαστε καταπληκτικοί. Μπράβο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζω τα πράγματα κάπως να αλλάξουν, να φτιάξουν. Όλοι το ελπίζουμε. Και να δούμε καλύτερες μέρες. Γενικά καλύτερες μέρες. Και στο γιατί είναι αλληλένδετα αυτά και η τηλεόραση είναι ο καθρέφτης της κοινωνίας. Βεβαίως. Ναι. Βεβαίως. Κυρία Πλάτωνος, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνεισφορά σας στην εκπομπή. Να είστε καλά και πολύ καλή επιτυχία σε αυτόν τον υπέροχο δίσκο. Θα ακούσουμε τώρα ένα δείγμα, αφού ευχαριστήσουμε και τον Γιώργο Καζαντζή. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή επιτυχία και σε εσένα, Γιώργο. Και στη Λένα. Και να δούμε λοιπόν που πήρατε μια γεύση από πριν, να δούμε το ομώνυμο κομμάτι του δίσκου «Ιερός Πόνος». Αισθάνομαι χωρίς προέλευση, χωρίς καταγωγή. Όπου καταλήγω με καλύπτουν οι μουσικές.
σύνορα. Θέλοντας να συλληφθώ, να ομολογήσω ότι υπήρξα ένα τίποτα. Ένας ιερός πόνος στην ομοπλάτη. Ωραίο κομμάτι. Δική σου ιδέα, όλα δικά σου, μπράβο για τις επιλογές. Είμαι φαν της Ελένας Πλάτωνος. Ναι. Δικαίως, να δείξουμε και το την πολύ ωραία έκδοση, το CD που μόλις κυκλοφόρησε, Ιερός Πόνος. Είναι όλη της του Γιώργου Χρονά. Είναι σε εκδόσεις Οδός Πανός. Οι περίφημες εκδόσεις της Οδού Πανός που υπάρχουν αϊθαλέστατες. Ναι, είναι πάνω από 30 χρόνια. Ο Γιώργος Χρονάς αντέχει, ανθίσταται. Αντέχει σπουδαία. Είναι ποιητής και είπα να σου γνωρίσω και άλλους 3 ποιητές. Λοιπόν, είμαι έτοιμη να ακούσω. Λοιπόν, καταρχήν έχουμε τα δύο... Πρώτα έχουμε να πούμε για την ποίηση γυμνή. Να πούμε για να την εξηγήσουμε λιγάκι ότι εσύ εκτός από το να έρχεσαι τις μία Πέμπτη του μήνα στην Ερτρία, κάνεις και πολλά άλλα πράγματα ανάμεσα σε αυτά. Ήταν μια ιδέα. Εγώ είμαι μόνο μια ιδέα. Ήταν ότι τι γίνεται, αυτή η νέα γενιά που δεν έχει πρόσβαση πουθενά, τώρα που δεν έχουμε ούτε ΕΡΤ, πώς θα ακουστεί. Έγινε ένα κάλεσμα λοιπόν, οι πιο τολμηροί, όπως η Ιωάννα Λιούτσια ή ο Άγγελος Ευθυμιάδης. Καλησπέρα Ιωάννα, καλησπέρα Άγγελα. Από την πρώτη χρονιά. Έχει γίνει μια ομάδα ήδη, θα μας τα πει όλα η Ιωάννα που είναι λαλίστατη. Είναι παιδιά που γράφουν. Η Ιωάννα έχει βγάλει και το πρώτο της βιβλίο ήδη, με μεγάλη επιτυχία, ετοιμάζει το δεύτερο τώρα. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να ακούσω συγχαρητήρια αφού διαβάσετε το βιβλίο, όμως. Ναι, για τα πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Και εγώ στη θέση σου αυτό θα έλεγα. Αλλά κάτι μου λέει ότι θα τα ακούσεις και μετά. Και να πούμε και τον Γιώργο Σαράτσι. Είναι ο κύριος Γιώργης Σαράτσης, ο οποίος εκτός από ποιητής είναι και στη συντακτική ομάδα ενός λογοτεχνικού περιοδικού που βγαίνει στη Λάρισα, στη Θράκα. Πριν από λίγες μέρες παρουσίασαν το 4ο τεύχος. Το τρίτο και τέταρτο τεύχος. Το τρίτο και το τέταρτο. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λόγος και να καίει, Θράκα. Ο Γιώργος εκτός από, όπως και η Ιωάννα και ο Άγγελος φυσικά και όπως συνήθως όλα τα παιδιά που ασχολούνται πια με την ποίηση στην Ελλάδα, έχει blog, έχει μεγάλη διαδικτυακή δράση. Ο Άγγελος επίσης έχει ένα πολύ ωραίο blog. Το 78νι. Ναι. Όπως καταλάβετε, σας διαβάζει και η κυρία Σιγανίδου. Βέβαια. Και έχω εκφράσει το θαυμασμό μου γιατί υπάρχει κάτι πολύ καθαρό και το πιο συγκινητικό και αυθεντικό. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Και το τελευταίο που θα πω εγώ είναι ότι αυτό που κατάφερε η ποίηση γυμνή, από φέτος είναι και ο Γιώργος στην ομάδα. Πολύ ωραία. Την επόμενη Τετάρτη παρουσιάζει τη δουλειά του. Να πούμε ότι χθες μόλις ήταν η πρώτη σας συνάντηση στο Στρέτο φέτος. Την άλλη Τετάρτη είναι στο Στρέτο, κάθε Τετάρτη 6 με 8. Έχουμε συνήθως 4 άτομα. Τις περισσότερες φορές είναι 2 κορίτσια και 2 αγόρια. Διαβάζουν και μετά έχει μια συζήτηση που γίνεται μεταξύ μας. Δεν έχει να κάνει καθόλου με φιλολογικό ή με λογοτεχνική βραδιά. Είναι κάτι πολύ ζωντανό και πολύ νεανικό. Πώς προεξελίχθηκε χθες? Θα σας τα πει ο κ. Σαράτσης που ήταν η πρώτη φορά. Νομίζω αυτό που είπα και χθες και στο τέλος ήταν ότι η ποίηση ήταν η αφορμή. Δεν ήταν ο αυτός σκοπός μας. Δεν βρεθήκαμε απλά για να διαβάσουμε την ποίησή μας. Βρεθήκαμε κατά βάση για να γνωριστούμε, να δούμε λίγο τα ενδιαφέροντά μας, να ακούσει ο ένας τη χρειά της φωνής του άλλου. Και
έχουμε καιρό μπροστά μας. Για ζυμώσεις. Και βέβαια, και βέβαια. Νομίζω ότι είμαστε σε μια ηλικία πια που η εξωστρέφεια είναι απαραίτητη. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο και μία δίωδο να βγούμε μπροστά. Η ποίηση ίσως να είναι ένας από αυτούς τους τρόπους. Να μας βοηθήσουν δηλαδή για να πούμε και εμείς με τον τρόπο μας ό,τι έχουμε να πούμε κυρίως για το περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Ξέρουμε πολύ καλά τι μας συμβαίνει, ιδιαίτερα στη δική μας γενιά. Η καθημερινότητά σου ποια είναι? Είμαι γυμναστής, ασχολούμαι με τη θεραπευτική άσκηση και τη γιόγκα. Με το γράψιμο περισσότερο σαν ψυχοφέλεια. Συναντάω ανθρώπους και ξέρετε, το να βρίσκω λίγο χρόνο με τον εαυτό μου, να αποτυπώνω την καθημερινότητά μου με τον τρόπο μου, με τις λέξεις μου, είναι τρομερά σημαντικό, ιδιαίτερα στο τέλος της ημέρας μου. Βλέπω, κάνω μια ανασκόπηση δηλαδή. Είναι μια πολύ υγιής διευθέτηση τέλος πάντων των γονιών που πιστέψτε με, βγαίνουν καθημερινά. Είναι μια ακόμα μέθοδος ισορροπίας. Και δεν είναι υπερβολή αυτό. Όταν είσαι μπροστά στο χαρτί σου και μπροστά στις λέξεις σου και ποίηση να μην είναι αυτό που τελικά θα παραχθεί και μόνο που θα αποτυπώσεις δύο λόγια, ξαφνικά δεν είσαι ο ίδιος. Είναι γιόγκα αυτό πάντως. Από μόνο του ως αρχή. Αν πούμε ότι είναι κατάσταση, ναι, είναι συμφωνώ. Κάτι καταστηματικό και όχι κάτι που έρχεται και φεύγει. Ναι. Και η Ιωάννα μπορεί να μας πει τις επιδιώξεις της ομάδας. Τις επιδιώξεις της ομάδας. Γιατί είναι από τα ιδρυτικά στελέχη, Ιωάννα. Ναι. Νομίζω ότι η ποίηση γυμνή αρχικώς έχει δύο στόχους. Το ένα είναι να γνωριστούμε μεταξύ μας. Όπως είπε και ο Γιώργος, η ποίηση είναι η αφορμή για να μαζευτούμε άνθρωποι που είμαστε διαφορετικοί, που δεν θα βρισκόμασταν σε άλλα περιβάλλοντα, που έχουμε διαφορετικές ηλικίες λίγο πολύ. Λίγο πολύ όμως. Γιατί είμαστε όλοι πολύ νέοι, ας πούμε, αλλά που δεν θα είχαμε συναντηθεί με άλλο τρόπο ίσως. Ή που δεν θα είχαμε τολμήσει να μιλήσουμε τόσο πολύ ή να δεθούμε κιόλας, γιατί... Είναι η έκθεση, αυτή η τεράστια έκθεση. Ναι. Τι γενναιότητα θέλει, δηλαδή. Γι' αυτό έλεγε η ποίηση γυμνή, γιατί είμαστε γυμνοί, ξεμπροσταχιαζόμαστε τελείως. Και βέβαια υπάρχει αυτό το φιλικό. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω, ότι το καλό με την ποίηση γυμνή είναι ότι είμαστε μία ομάδα. Δεν υπάρχει κανένας ανταγωνισμός μεταξύ μας. Δεν υπάρχει καμία προστριβή, ποιος γράφει καλύτερα, ποιος δεν γράφει. Παρόλο που υπάρχουν όλα αυτά στο λογοτεχνικό συνάφι, υπάρχουν. Γενικώς ναι, αλλά αυτό είναι το καλό με την ποίηση γυμνή, ότι κινούμαστε όλοι προς αποπνέει μια υγεία που την εκφράζει ο ιδρυτής της. Τώρα, αν με θεωρείς υγιεινό... Σαφέστατα και σε θεωρώ υγιή προσωπικότητα, σαφέστατα. Εξωστρεφή υγιή προσωπικότητα. Να πω κάτι, νομίζω ο τρόπος που προσέγγιζε πάντα ο τέλος τον κόσμο έτσι με τα παιδιά στην ποίηση γυμνή ήταν πάντα έτσι... Ξορκίζει όλα αυτά. Ναι. Ναι. Και γίνεται έτσι πολύ άγνα ό,τι γίνεται, ρε παιδί μου. Ότι... Ναι. Το σημαντικό είναι ότι στη λογοτεχνική σκηνή που έγινε στη Καλαμαριά, εκεί κατάλαβα ένα πολύ σημαντικό πράγμα εγώ, να σου πω την αλήθεια. Που πάω και σε λογοτεχνικές βραδιές και σε ποιητικές βραδιές και μου αρέσουν αυτά. Εντάξει, μεγάλος άνθρωπος είμαι, πώς θα περάσει το χρόνο μου. τα παιδιά της ποίησης γυμνής 3 ολόκληρες μέρες για 4 ολόκληρες ώρες ήταν εκεί. Συνήθως ένας λογοτέχνης γνωστός πηγαίνει, επειδή τα λέει και φεύγει. Τα λέει και φεύγει. Τα παιδιά όλα ήταν εκεί. Είναι σπουδαίο, έναν πολιτισμό. Φυσικά, σε μια εποχή που όλοι δεν έχουν χώρο για τον άλλον, ξαφνικά ήταν ένα σιωπηλό μάθημα ότι η νέα γενιά έχει χώρο και για τους άλλους. Αυτό με συγκίνησε πάρα πολύ, μα δεν το συζήτησαμε ποτέ με τα παιδιά. Το βρήκα καταπληκτικό. Ναι, εμένα μου το έχεις πει μια φορά και μου έχει κάνει πολύ εντύπωση. Και επίσης, εγώ όταν αρχίσαμε την ποίηση γυμνή, ας πούμε, κατάλαβα ότι μπορεί η ποίηση και οι ποιητικές βραδιές, ας πούμε, να μην είναι βαρετές. Να μην είναι αυτό που έχουμε συνηθίσει στις παρουσιάσεις ή στα φιλολογικά βραδινά και σε αυτά που δεν αντέχεις άλλο, δεν έχει ενδιαφέρον πια αυτό το πράγμα. Και στην ποίηση γυμνή βλέπεις ότι είναι κάτι ζωντανό, κάτι που κινείται, κάτι που έχει feedback, ας πούμε. Το ότι συζητάμε στο τέλος είναι το σημαντικότερο κομμάτι, ας πούμε, της οργάνωσης, της εξωστρέφειας, ακριβώς. Ναι, και είναι νομίζω κάτι συναρπαστικό, δεν είναι? Συμφωνώ με την Ιωάννα, ναι, έτσι είναι, έχει δίκιο.
Στο τέλος, δηλαδή, όταν σταματάμε και αρχίζουμε και συζητάμε και υπάρχει αυτή η διαδραστικότητα μεταξύ των παιδιών που διαβάσανε και. Γιατί μοιράζεστε ενέργειες στην ουσία. Ανταλλάσσονται απόψεις, διαφωνούμε, συμφωνούμε. Ναι. Νομίζω και μετά τη συγκίνηση τη χθεσινοβραδινή, μετά τα δικά σου ποίηματα. Ήταν πολύ συγκινητικό. Έχεις κάτι να μας διαβάσεις? Και δυνατά και σκηνικά. Ναι, έχω κάτι που το χρωστάω σε εσάς. Ναι. Το διαβάζω τώρα, θέλετε? Εγώ θέλω. Η παρουσιάστρια εκπομπής. Κάνουμε και διαφήμιση ότι κάθε Τετάρτη. Ναι, το λέμε και είναι πραγματικά για καλό σκοπό. Κάθε Τετάρτη στις 6 ώρες στο Στρέτο. Συναντιούνται έτσι ενδιαφέροντα έξυπνα πλάσματα, ευαίσθητα. Μακάρι να λειτουργούσε με κανονικές συνθήκες η ΕΡΤ, γιατί μόνον η ΕΡΤ, η Ιέρα, μπορούσε παραδείγματος χάρη να έχει μια ζωντανή μετάδοση μια τέτοιας βραδιάς. Κανείς άλλος ούτε ενδιαφέρεται, ούτε έχει αυτή τη δυνατότητα. Ήθελα να το πω αυτό. Γι' αυτό μας λείπει η ΕΡΤ. Και μας λείπουν οι νέοι από τέτοιες είτε λογοτεχνικές σκηνές, είτε είναι ποιητικές βραδιές. Μας λείπουν οι νέοι άνθρωποι. Δηλαδή, μπορεί λίγο να κουραζόμαστε. Δεν ξέρω αν είναι καλό αυτό που το λέω ή όχι, από τους μεγαλύτερους ανθρώπους που πάντα θα υπάρχουν εκεί πέρα, οι κυρίες που είναι πάνω από 60-70 ίσως. Θέλω κάτι πιο νέο, κάτι πιο ζωντανό. Και γι' αυτό τόνισα και τη διαφορά, ας πούμε, ότι είναι κάτι που είναι ζωντανό, που δεν είναι βαρετό, που σε θέλει ενεργό εκεί πέρα, ας πούμε. Οπότε μια τέτοια ενεργητικότητα την έχουν καταβάσει οι νέοι και μια δημιουργικότητα. Όπως λέγαμε και χθες με τον Τέλο, το κάτι νέο δεν θα το φέρουν ούτε στην ποίηση ούτε πουθενά άλλου, σε άλλη μορφή τέχνης ή στην κοινωνία οι μεγάλοι, αλλά θα το φέρουν οι μικροί. Οι 20άριδες, οι 30άριδες. Και ξέρετε, δεν είναι κατά ανάγκη μόνο η ποίηση που θα μπορούσε να κάνει αυτή την καινοτομία. Σε μια χώρα σαν την Ελλάδα, όπου μπορούμε να δούμε μόνο την πολιτική σκηνή, τι ηλικίες έχουν καταλάβει κυριολεκτικά τα κοινοβουλευτικά μας έδρανα. Και αυτές οι ηλικίες μιλάνε για νεότητα. Μπορούν. Μήπως τελικά η μόνη απάντηση είναι νεότητα? Μήπως τελικά η αειφόρος ανάπτυξη που θέλουν να μιλάνε ορισμένοι είναι η νεότητα? Γιατί είναι και κάτι τρομερά αθόρυβο, διακριτικό, αλλά που μπορεί να δουλέψει και σταδιακά να ανακαινήσει και να αναβαθμίσει όλη τη χώρα. Υπάρχει πολύ δυναμικό. Κάθε φορά που συναντιόμαστε υπάρχει και το διαπιστώνουμε κάθε φορά. Πολύ δυναμικό. Και αρκετή δύναμη που βγαίνει με μια πίστευτη απλότητα. Και αθωότητα. Επίσης αθωότητα. Το ξεχάσαμε στα καχύποπτα χρόνια. Πολύ χαίρομαι που σας ακούω. Να πω μια μικρή παρένθεση ακόμα. Ότι έχω έτσι πολλούς φίλους μου που πότε έρχονται, πότε δεν έρχονται σε κάποιες συναντήσεις ή όχι, αλλά νομίζουν ότι δεν μπορούν να το καταλάβουν. Θεωρούν ότι είναι τόσο κάτι δυσνόητο αυτό το πράγμα που εμείς κάνουμε. Λες και γράφουμε κάτι φοβερά πράγματα. Όχι, δεν γράφουμε φοβερά πράγματα. Απλά πράγματα γράφουμε που νομίζω νοηματικά μπορεί να καταλάβει και ο πιο απλός άνθρωπος. Γιατί φοβούνται έτσι. Δεν μπορεί να το καταλάβω. Η ποίηση είναι για να αισθανθούμε, όχι για να καταλάβουμε. Νομίζω ότι έχουμε κουραστεί όλοι πάρα πολύ προσπαθώντας να καταλάβουμε τι συμβαίνει και να δώσουμε μια ερμηνεία για όλα αυτά. Ήρθε η ώρα να νιώσουμε. Ναι. Αυτό που λείπει είναι το συναίσθημα. Μπορεί να υπάρχει, αλλά πρέπει να βρούμε τρόπο να το βγάλουμε στην επιφάνεια. Το είπε και η Ιωάννα αυτό. Αυτό είναι το πιο δυναμικό στοιχείο. Η ποίηση είναι πάρα πολύ επικίνδυνη, γιατί χτυπάει κατευθείαν συναισθηματικά. Γι' αυτό και έχουν μια ολόκληρη κατηγορία παιδιών και ανθρώπων πιστεύουν ότι η ποίηση πρέπει να είναι κάτι πολύ δυσνόητο και κάτι πολύ απόμακρο. Δεν είναι. Ίσα-ίσα η ποίηση είναι η πιο άμεση δύσκολη τέχνη. Ο εκδημοκρατισμός της ποίησης. Και νομίζω ότι ειδικά τα παιδιά αυτό τώρα φταίει και η παιδεία σε αυτό, γιατί ας πούμε και εγώ που διαβάζω και διάβαζα στο σχολείο, όταν αρχίσουμε να τα κάνουμε όλα φύλλο και φτερό και να άλλα να διαβάζουμε, άλλα να λέμε. Η Παπαγαλέκο, το καναγκασμό να μάθει τον Καβάφη, να μάθει άλλα. Τον μισείς χωρίς να θέλεις να τον μάθει, αλλά προφανώς είναι κάποιος άνθρωπος που πρέπει να τρομάτισε, να τον αγαπήσει. Έχετε καταλάβει πόσο πολιτική είναι η ποίηση, η γυμνή επίσης. Πιστεύεις ότι όλα πρέπει να τα αποκρυπτογραφήσεις και να τα νοηματοδοτήσεις, ενώ ξεχνάς το συναίσθημα. Ξέρετε, και χθες λέγαμε, Χριστίνα, ότι η προσπάθειά μας να δώσουμε απάντηση στο γιατί της ποίησης είναι σαν να προσπαθούμε να δώσουμε απάντηση στο γιατί του κόσμου. Πράγματα που είναι τρομερά δύσκολα για να μπούμε σε διαδικασίες. Δεν είμαστε εδώ για να δώσουμε απαντήσεις. Είμαστε εδώ για να δώσουμε την οπτική μας. Είμαστε νέα παιδιά που έχουμε μια οπτική και δεν το απαιτούμε, αλλά τουλάχιστον ζητούμε κάποιους να μας ακούσουν. Δεν θέλουμε να γίνουμε θέσφατο. Δεν θέλουμε να γίνουμε η καθημερινότητα ορισμένων ανθρώπων. Να μας δώσουν λίγο χώρο. Έχουμε ίσως κάτι να πούμε. Σίγουρα τον αξίζετε και σίγουρα θα τον καταφέρετε να τον αποκτήσετε. Και για τους τρεις σας το έχω αυτό σαν
Αυτό βγαίνει, αυτό εκπέμπεται, ότι θα αποκτήσετε πράγματα, θα βρείτε το χώρο σας. Ευχαριστούμε, θα βρείτε το χώρο να εκφραστείτε, γιατί αξίζει, ο λόγος σας αξίζει. Πες μας, Άγγελε, σε ακούμε με πολύ ενδιαφέρον. Θα ακούσουμε Άγγελο Ευθυμιάδη. Ναι. Επίσης, να πούμε ότι ο Άγγελος Ευθυμιάδης είναι υποέκδοση. Δεν έχει εκδοθεί, είναι υποέκδοση. Ναι. Το περιμένουμε. Θα δούμε. Άτιτλο είναι. Δεν είχε την αυστηρότητα του βουνού, ούτε την ηρωνία κρεμασμένα από το βλέμμα. Δεν ήσουν σίγουρος με πόση επιμονή και πόνο ζωγράφισες, χωρίς να σε αγγίξεις, τους κύκλους κάτω από τα μάτια σου. Και αυτές οι σακούλες χτίστηκαν έτσι αόριστα, να φυλάνε τα δάκρυά σου. Και μεγάλωσες τόσο πολύ, έγινες η γυναίκα που δεν θα ήθελες ή τουλάχιστον έγινες λίγο, και εσύ μεγάλωσες τόσο και δεν είσαι ο άντρας που φανταζόσουν. Τα παιδιά σου μεγάλωσαν ή μόλις γεννήθηκαν. Αφιερώθηκες και ξέχασες. Ξεχάστηκες. Είσαι 30 χρονών. Αλλού πατάς και αλλού βρίσκεσαι. Στα κόκκινα φώτα του μπαρ προσευχές ψελίζεις και μονολογώντας γυρνάς σπίτι. Ο στίχος που έφτιαξες στο γόνατο της ζάλης σε ενθουσίασε τόσο πολύ, μα κάθε φορά τον ξεχνούσες. Και παρηγοριώσουν τάχα ότι ο στίχος θα ξανάρθει στο μεταφυσικό σου λεξικό. Ερχόταν άραγε. Σκοντάψαμε στο προφανές και πέσαμε με φυσικότητα. Ανταλλάξαμε υγρά. Μοιραστήκαμε τσιγάρα που σκούριασαν τα πλευμόνια μας. Γεμίσαμε με φρίκες, δεν μάθαμε, μας παράτησαν, τους παρατήσαμε. Σε μικρά δωμάτια παίρνουν τα χρόνια. Με μεγάλες λύπες και μικρές χαρές παίρνουν τα χρόνια. Διάβασες και τι δεν διάβασες. Ταινίες, θέατρα. Τα μαλλιά σου λίγα και άσπρα τα συνήθισες. Μόνο μετά από 2-3 ποτήρια φαίνεσαι πραγματικός. Πώς το κάνεις αυτό? Μέσα μας έχουμε τέρατα, πιστούς δαίμονες. Τρικλοποδιές θα σου βάζουν ακόμα και όταν πατήσεις τα πόδια σου. Οι φτερούγες σου σκίστηκαν. Είναι ώρα να μάθεις να περπατάς. Αυτό είναι. Μπορεί να πάρετε μια μικρή γεύση του τι ζούμε στην ποίηση γυμνή. Ο Γιώργος Σαράτης έχει έρθει όμως και για άλλο λόγο. Σε αυτή την εποχή της κρίσης, σε αυτή την εποχή που περνάμε όλα αυτά, κυκλοφορούν λογοτεχνικά περιοδικά. Ενώ έχουν μειωθεί τα περιοδικά lifestyle, εγώ προσέχω ότι αυξάνονται τα λογοτεχνικά περιοδικά, που σημαίνει υπάρχει μια διάθεση νέων ανθρώπων να επικοινωνήσουν. Υπάρχει στροφή, ναι. Θέλω να κάνω διαφήμιση του εντευκτηρίου, το τεύχος 105 του κυρίου Γιώργου Κορδομενίδη, που ήθελε να έρθει σήμερα, αλλά λείπει στην Αθήνα. Που είναι ένα τεύχος καταπληκτικό, με 2 εξώφυλλα, με ζωγραφική του Χάρη Λίθου, καταπληκτικά μέσα κείμενα νέων και παλιότερων, αναλύσεις, ένα ανανεωμένο εντευκτήριο. Το τελευταίο χρόνο ο κ. Κορδομενίδης ανανεωμένο έχει... και αϊθαλές επίσης. Ναι, είναι 28η χρονιά που κυκλοφορεί. Και άλλο ένα περιοδικό που παρουσιάστηκε πριν από 10 περίπου μέρες στη Θεσσαλονίκη και μάλιστα με εντυπωσίασε. Είναι το Μικρό Πεζό. Φυσικά τώρα περιοδικό είναι σαν βιβλίο, αλλά είναι λογοτεχνικό περιοδικό. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα λοιπόν βγαίνει ένα λογοτεχνικό περιοδικό που αναφέρεται στα μικρά πεζά. Έχει 25 κείμενα μικρά πεζά, νέων κυρίως συγγραφέων. Εκδίδεται στη Πάτρα από τον Νεκτάριο Λαμπρόπουλο, από τις εκδόσεις Χαραμάδα και κυκλοφορεί στα βιβλιοπωλεία. Είναι το πρώτο τεύχος αυτό. Θα είναι τετραμηνιαίο. Να είναι καλό τάξιδο. Παρουσιάστηκε στη Θεσσαλονίκη με μεγάλη επιτυχία. Και ο κύριος Σαράτης θα μας δείξει ένα άλλο περιοδικό επίσης, από τη Λάρισα. Τη Θράκα. Πάντα τα λέει καλά ο τέλος. Ξεκινήσαμε πριν περίπου 2 χρόνια. Μέσα στη κρίση. Είναι όλα μέσα στην κρίση. Αυτό είναι ωραίες ιστορίες αυτές. Μια παρέα παιδιών, Χριστίνα, που μαζευτήκαμε σε ένα καφέ μπαρ της πόλης και μιλήσαμε για τη μετά-Ολυμπιακή γενιά της ποίησης. Πιστεύαμε ότι πέρα από το μεταπολιτευτικό κουσούρι που φέρνουμε λίγο πολύ όλοι μέσα μας, εμείς που ενηλικιωθήκαμε κάπου μετά το 2004, φέρνουμε και ακόμα ένα κουσούρι. Το μετά-Ολυμπιακό. Φανταστείτε πόσα πράγματα γεμίσαν το μυαλό μας όλοι εκείνοι που πιστεύανε ότι θα αλλάξουν μια Ελλάδα μετά την Ολυμπιάδα. Μάλιστα, όντας και γυμναστής, εκείνη την περίοδο σπούδαζα, είχαμε ακούσει πάρα πολλά αφού πάρουμε το πτυχίο μας. Ήταν όλα βαρούφες. Κάπως έτσι. Ναι. Συναντιόμαστε λοιπόν με αυτή την παρέα στη Λάρισα. Των ματαιωμένων ελπίδων. Ναι, 4 παιδιά, με αρχηγό μας τότε τον Σωτήρη Παστάκα,
είχε επιστρέψει από την Αθήνα στη Λάρισα. Εγώ λοιπόν, ο Στάθης ο Ιντζές, ο Θάνος ο Γόγος και ο Αντώνης ο Ψάλτης, καθίσαμε κάτω, συζητήσαμε και καταλήξαμε βέβαια θράκα, γιατί αγαπάμε πάρα πολύ το να μαζευόμαστε, να τρώμε, να τσιμπάμε και να πίνουμε γνωστά θεσσαλικά πράγματα. Εμείς δεν τα ξέρουμε στη Βόρεια Ελλάδα. Σαφώς και εμείς αλλού στεκόμαστε, κύριε Σαράτης. Ναι. Παράλληλα, μάλλον κάπως μαζί ξεκινήσαν αυτά. Έγινε και το πρώτο πανθεσσαλικό φεστιβάλ ποίησης, 21η του Μάρτη. Έγινε το 2013. Είναι η μέρα ποίησης. Ακριβώς. Έγινε το 2014 φέτος και προσδοκούμε να ξεκινήσει. Και πόσο τέτοιο είπαμε, τρίτο, τέταρτο. Αυτό είναι το τρίτο, τέταρτο, διπλό τεύχος. Μέσα στο καλοκαίρι μας ήρθε πάρα πολύ ύλη. Πιστέψτε με, υπάρχουν πάρα πολύ καλές μεταφράσεις εδώ μέσα. Ειδικά σε αυτό το τεύχος έχετε καλές μεταφράσεις. Ναι. Γίνεται μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Και πιστέψτε με, δεν ήταν κάτι το οποίο το προβλέψαμε από την αρχή. Όλα αυτά προκύψαν σύν το χρόνο. Βλέπω και η Ιωάννα το γνώριζε το περιοδικό, παρόλο που δεν γνωριζόμασταν οι δυο μας. Τώρα η Ιωάννα δεν είναι ο μέσος. Δεν μας είπε ακριβώς τι κάνει η Ιωάννα. Μας τα ψυχαίνει. Ιστορικό, αρχαιολογικό. Ναι, εγώ έχω τελειώσει το ιστορικό αρχαιολογικό εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, αλλά δεν ασχολούμαι με αυτό. Πού καιρός. Πού καιρός. Ποίηση. Δεν είναι μόνο η ποίηση. Τώρα θα στα πει. Τώρα, ναι. Ασχολούμαι εκτός από την ποίηση με το θέατρο. Εκεί είναι δηλαδή όλο μου το μεράκι. Είτε με τη συγγραφή θεατρικών έργων. Μπράβο, και κάτι που δεν το ξέρει ο τέλος. Γιατί είναι πολύ πρόσφατο, νέο. Είχε γίνει ένας διαγωνισμός από το ΔΠΘ Βορείου Αιγαίου για συγγραφή θεατρικού έργου. Ναι. Και πήρα το δεύτερο βραβείο και το έμαθα πριν από μερικές μέρες. Μπράβο. Ναι, δεν το ήξερε κανείς. Συγχαρητήρια. Τώρα έχω μείνει. Επειδή μου έλεγες να γράψω και όλες θεατρικό έργο. Σήμερα μιλούσα με το φίλο μου τον Νίκο Σούλη, το σκηνοθέτη, και έλεγε, που μένει στην Αθήνα, και έλεγε, μα τι γίνεται, όλοι παίζουν κάτι παλιά έργα του 60, ελληνικές κομμωδίες, δεν υπάρχει νέος ελληνικός λόγος. Εγώ ξέρω ότι υπάρχει. Δεν ξέρω γιατί δεν το προτιμούν οι θεατρόνοι. Δεν το ξέρω αυτό. Ξέρω ένα σωρό παιδιά που γράφουν. Να, η Ιωάννα λέει τώρα δεν. Εντάξει, χάρηκα. Στο λέω κιόλας επειδή μου έλεγες πέρσι τεμπελιάζεις και δεν γράφεις ένα θεατρικό, ας πούμε. Επειδή ξέρει κιόλας ότι εμένα με ενδιαφέρει το θέατρο από κάθε πλευρά. Δηλαδή από την υποκριτική, από τη συγγραφή, ακόμη και τα φώτα, ας πούμε, με ενδιαφέρουν στο θέατρο. Μα είστε σε μια θεατρική ομάδα. Αφού βλέπω. Κάθετες και λίγο βλέπω. Κάτι κάνετε. Ναι. Οπότε είμαι. Γενικώς είσαι σε καλό στο δρόμο. θέατρο, στην ποίηση. Με τα παιδάκια. Ναι, τα παιδάκια, αυτό άρεσε στον Άγγελο. Συνεργάζομαι και με τις δημοτικές βιβλιοθήκες της πόλης. Πολύ αξιόλογο, μπράβο. Κάνουμε αφηγήσεις παραμυθιών, είτε δικών μου είτε γνωστών παραμυθιών και κάνουμε και δραματοποίηση μετά. Μπράβο. Και με τη μουσική, ας πούμε, λίγο. Και πού αυτό, σε ποια. Κυρίως με τη βιβλιοθήκη της Χαριλάου. Επειδή είμαι εκεί πέρα της περιοχής και είναι και μεγάλη βιβλιοθήκη. Πέρα. Είναι μεγάλη βιβλιοθήκη, είναι πολύ δραστήρια, ειδικά με τα παιδιά. Αυτό έχει μια τακτικότητα, μπορούμε να το ανακοινώσουμε ή είναι κάθε προς το παρόν δεν έχω κάτι. Είμαι ακόμη σε φάση που δουλεύω το project που θέλω να κάνω τώρα εκ νέου. Ωραία. Θα δούμε. Πάντως γενικώς είμαι σε μια διαδικασία κίνησης και ψαξίματος. Χριστίνα, προσωπικά νιώθω ότι έχουμε ελπίδα. Ναι, αυτό εκπέμπεται, παιδιά, και οι τρεις σας. Ναι. Υπάρχει ελπίδα. Ναι. Κάποιοι δεν θέλουν να τη δουν αυτή την ελπίδα. Είμαστε εδώ για να δηλώσουμε παρόντες. Είναι επιλογή, παιδιά. Δεν είναι εύκολη επιλογή. Η έκθεση που είπες πριν είναι κάτι πάρα πολύ. Σε θέλει εκεί. Φυσικά. Και στην έκθεσή σου κρίνεσαι. Ναι. Θέλει γενναιότητα. Αυτό θα έλεγα. Θέλει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη για να εκτεθείς. Αλλά μετά πόσο πιο σπουδαίο είναι. Ξεπερνάς τους φόβους σου. Αυτό λέγαμε πριν με τον Γιώργο. Μοιράζεσαι. Ξεπερνάς τους φόβους σου. Και μοιράζεσαι τα πράγματα. Και σε επαφή με τους άλλους. Και όταν τα μοιράζεσαι γίνονται πιο ενδιαφέροντα όλα. Ακριβώς. Και πολλές φορές, αν πάρουμε αφορμή μιας έκδοσης ενός βιβλίου μας, εκδίδουμε βιβλίο ίσως περισσότερο για να δούμε τα λάθη μας. Ναι, είναι πιο έντονο το. Όχι μόνο τα λάθη ως αποτύπωση, λογοτεχνική αποτύπωση, που να θέλουμε να τροποποιήσουμε και την ποιητική μας, αλλά βλέπουμε και τον εαυτό μας να μεταλλάσσεται, να αλλάζει, να τροποποιείται, γιατί όλα αλλάζουν. Πόσο μάλλον ο λόγος μας και πώς προσεγγίζουμε τον λόγο σε κάθε εποχή.
Εγώ σας εύχομαι να είστε πάντα δημιουργικοί, να έχετε έναν ωραίο δρόμο μπροστά σας, γεμάτο επιτυχίες και αγάπες και καλά πράγματα. Σας περιμένουμε κάποια Τετάρτη, κυρία Σιγανίδου. Θα έρθετε κι εσείς. Βέβαια. Διαβάζει και κάποιος, όποιος θέλει διαβάζει επίσης. Ναι, πολύ. Αρκεί να το συμφωνήσουμε. Και συγχαρητήρια για το ποίημα που ακούσαμε. Θέλετε να τελειώσουμε με ένα αφορισμό του κ. Σαράζη από το βιβλίο που έχει βγάλει? Πολύ ευχαρίστως. Πριν πέσουν τα διαφημιστικά μηνύματα. Δεν υπάρχουν στην Ερυθρία. Πριν περίπου 3 χρόνια, από τις εκδόσεις Φαρφουλάς, ενός φίλου στην Αθήνα, του Διαμαντή Καράβολα, εκδώσαμε ένα βιβλιαράκι με τίτλο «Θα φύγεις νύχτα». 38 στοχασμοί για την πλήξη της καθημερινότητας. Ο τέλος έχει αναλάβει. Το θεωρώ τόσο επίκαιρο τον τίτλο, αλλά δεν θέλω να μιλήσω περισσότερο γιατί δεν είναι πολιτική εκπομπή. Αλλά μου αρέσει το «Θα φύγεις νύχτα». Ναι. Αυτό. Αν θέλετε να διαβάσουμε ένα μικρούλι απόσπασμα. Μικρό. Μικρό, πολύ μικρό. Δεν υπάρχει τίποτα που να μπορώ να πω έτσι ασχεδίαστο και χωρίς σκέψη. Η επικαιρότητα χωρίς λόγια. Εφημερίδες με λευκά φύλλα. Παρουσιαστές ειδήσεων που κοιτούν αμίλητη την κάμερα ή ανοιγοκλίνουν το στόμα τους χωρίς να ακούγεται λέξη. Η επικαιρότητα χωρίς λεζάντες και σχόλια. Άφωνα μεσοπρόθεσμα, σιωπηρές απεργιακές κινητοποιήσεις, βουβές καταλήψεις υπηρεσιών. Δεν πτωχεύσαμε ακόμα από ειδήσεις. Μας πρόλαβε η πτώχευση της μεταξύ μας επικαιρότητας. Στερέψαμε από λέξεις και πλούτησε ο κόσμος μας από σιωπή και αδρανή υλικά που στιβάζονται στο μυαλό σαν σε παράνομη χωματερή. Υπάρχουν άνθρωποι, μου λες, που ζουνε περιμένοντας μια συνάντηση. Μη σου φανεί περίεργη η σιωπή κάθε που ζητάς να μάθεις μια μικρή λεπτομέρεια της ζωής τους. Κατά βάθος, τους φοβίζει η επαφή. Όλους μας φοβίζει. Φαίνεται, φυλάμε τα λόγια μας για μια άλλη στιγμή, μια άλλη συνάντηση, για κάτι πιο σημαντικό. Μάλιστα. Μπορούσα να προσθέσω κάτι. Επειδή εγώ δεν έχω το βιβλίο μου μαζί. Αλλά μπορείς να το πεις. Όχι, μπορώ να το πω απ' έξω. Μπορώ να πω Και με στένα πόδι. Ναι, φυσικά. Ουσιαστικά εγώ κάνω poetry slam έτσι κι αλλιώς, οπότε απ' έξω τα ξέρω τα ποίηματά μου, γιατί κάνω... Τι σημαίνει poetry slam? Θα έρθουμε σε άλλη εκπομπή, όπου έχει πάρει και το δεύτερο βραβείο. Το πρώτο τι? Το δεύτερο. Ναι. Αλλά τώρα ήμουν και στην Αθήνα σε ένα φεστιβάλ πάλι με poetry slam, δηλαδή αυτό κάνω σε σχέση με την ποίησή μου, ας πούμε. Αλλά θα ήθελα να αναφέρουμε τον τίτλο της συλλογής. Τελικά τι είναι το poetry slam? Τι είναι το poetry slam? Είναι κάτι ανάμεσα σε θέατρο και ποίηση. Γίνεσαι το ποίημα σου. Με μία λέξη είναι γίνεσαι το ποίημα σου. Θέλει ο ποιητής πια πρέπει να έχει και σκηνική παρουσία. Ναι. Είναι σαν να κάνεις ένα θεατρικό θεατρικό μονόλογο. Και η ποίηση γυμνία έχει λίγο. Ναι. Αυτό, όχι. Άμα χρειάζεται κάποιος το κάνει, αλλά δεν είναι αναγκαίο. Δεν έχουμε. Εμείς είμαστε πιο απλοί. Εκτός από μένα, εγώ την επόμενη Τετάρτη εγώ θα κάνω τα δικά μου. Επίσης, να το πούμε, αν θέλετε να δείτε τι είναι poetry slam, κύριε Σαράτση, εκτός που θα πείτε τα δικά σας, την επόμενη Τετάρτη η Ιωάννα Λιούτσια θα είναι η πρώτη. Πολύ ωραία. Γι' αυτό θα έρθετε σε 6, παρακαλώ πολύ, όχι 6 και 10, και δημιουργούμε προβλήματα. Είναι ένα κίνημα που ξεκίνησε λίγο μετά τη γενιά των beat στην Αμερική. Η Klein, νομίζω, η Susan είναι εκείνη που παίρνει τα κείμενά της και τα θεατρικοποιεί. Και γίνεται ένα πράγμα απίστευτο πάνω στη σκηνή, κυριολεκτικά, ξεγυμνώνει τους ανθρώπους με το λόγο της. Ξέρετε, η ποίηση, αν δεν βρει τρόπο να φύγει από τα χείλια μας, να την εκφράσουμε, είναι μια ποίηση βουβή. Και μια ποίηση, τα λόγια υποφέρουν αν δεν τους δώσουμε διέξοδο μέσα από τα χείλια μας. Ναι, αλλά είναι μια άλλη... Είναι ένα άλλο κεφάλαιο αυτό, Ναι. Είναι ένα άλλο κεφάλαιο, δηλαδή, στην εξέλιξη ενός ποίηματος, στη ζωή ενός ποιητή, είναι ένα άλλο κεφάλαιο. Να πούμε ότι ένας από τους καλύτερους performers στη slam poetry είναι ένας Θεσσαλονικιός ηθοποιός και χορευτής και σκηνοθέτης και συγγραφέας, ο Σίμος Τσακίρης, που είναι ο γιος ενός δημοσιογράφου που μπορεί να δούλευε στην ΕΡΤ, δεν ξέρω. Ο Σίμος Τσακίρης, λοιπόν, είναι ένας από τους καλύτερους που έχω δει εγώ. Ναι, μάλιστα. Η Ιωάννα δεν το συζητώ, η Ιωάννα την αγαπώ, δεν μπορώ να πω. Είμαι και παρούσα, δεν γίνεται. Ούτως ή άλλως, την αγαπώ, και ο Άγγελος. Νομίζω και εσύ είχες συμμετέχει. Είχες δύο που έχουν γίνει μέχρι τώρα, με τον κύριο Κροτομενίδη, συμμετείχα. Πάλι στο Δήμο Καλαμαριάς. Ναι. Ωραία.
Τελικά τον τίτλο δεν τον είπα, θα τον πω. Εγώ ήρθα να το πω και θα το πω. Κυκλοφορεί το βιβλίο καταρχήν στα βιβλιοπωλεία. Κυκλοφορεί, ναι. Υπάρχει. Ωραία. Τίτλος. Ο τίτλος είναι «Συνομιλίες σε μη ματζόρε». Το μη γράφεται με ητά, είναι το αποτρεπτικό μη. Το ματζόρε είναι απλώς το συν, απλώς για να μην λέμε συνομιλίες σε μη συν, είναι ματζόρε. Και κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ars Poetica. Μπράβο. Στη Θεσσαλονίκη κυρίως, αλλά υπάρχουν και σε μερικά βιβλιοπωλεία και στην Αθήνα και στην Πάτρα. Καλή επιτυχία, λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Θα κάνω και εγώ διαφήμιση στο δικό μου site, το 78ni.gr, όπου εκεί μπορείτε να βρείτε κάποια ποίηματά μου. Πολύ απλό, 78ni. Το 78 είναι το νυχτερινό λεωφορείο της πόλης, που αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα τελευταία, από ό,τι κατάλαβα. Εδώ τα καταγράφει. Τελευταία. Ναι, είπαν ότι θα μειώσουν τις τάσεις του. Αυξήθηκε το ειστήριο. Αυξήθηκε το ειστήριο 2 ευρώ. Έγινε κάποιοι τραποκισμοί γίνανε μέσα στο λεωφορείο με κάποιους. Λεπτομερώς δεν τα ξέρω ακριβώς, αλλά. Ναι, πάντως είναι μια γραμμή που είναι σύμφυτη της ενεργούς νεολαίας και το να μην πηγαίνει καλά είναι ένα ακόμα κακό Και επειδή σημάδι. βλέπουμε ότι δεν έχει αφήσει τίποτα η μπάλα που να μην πάρει. Ναι, αυτό. Πρέπει σιγά σιγά να βρούμε έναν τρόπο να ενεργοποιηθούμε, να βγάλουμε τα λόγια μας προς τα έξω και να μάθουμε λίγο να τοποθετούμε τα πράγματα στη σωστή τους θέση. Οι συγκοινωνίες είναι ένα άλλο κομμάτι των επικοινωνιών μας. Όχι απλά των συγκοινωνιών μας. Βρισκόμαστε παίρνοντας ένα λεωφορείο. Έτσι είναι. Πρέπει να βρούμε τρόπο να αντισταθούμε σε όλα αυτά τα... Και γίνονται, οι συλλογικότητες κάνουν διάφορα πράγματα κάθε εβδομάδα. Πολλές φορές, Χριστίνα, δεν αρκούν. Ναι. Θέλει ξανά και ξανά. Είναι τρομερά ισχυρό όλο αυτό που μεγενθύνεται συνεχώς. Ναι, πήγαμε στον ΟΑΣΤ, βέβαια. Η εκπομπή, συγγνώμη, εμένα μου είπε ότι είναι μια εκπομπή πολιτιστική. Αν αρχίζουν να κάνουν Είναι πολύ καταγγελίες. θεματική. Έτοιμοι είναι να φοβόσαστε τους ποιητές. Εγώ αυτό έχω να πω. Και η καθημερινότητά Να μας τους είναι φοβόσαστε τους ποιητές. Έχουν την ίδια ρίζα. Πολιτισμός και πολιτική έχουν την ίδια ρίζα. Λοιπόν, σας ευχαριστήθηκα πολύ και τους τρεις. Να είστε καλά, να είστε δημιουργικοί. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία σε όλα όσα κάνετε. Να είστε καλά. Και τώρα, αγαπητέ κύριε φίλοι, για να δώσουμε στα παιδιά την ευκαιρία να φύγουν και να ανανεώσουμε το πάνελ μας, έχω να σου δείξω και εσένα, δεν το ξέρεις και θα σε εντυπωσιάσει. Είναι ένα εξαιρετικό βίντεο. Είναι το αλφαβητάρι των αρχιτεκτόνων. Και είναι ανάλογα με αριστερά βλέπεις το γράμμα της αλφαβήτου και δεξιά βλέπεις την εθνικότητα του αρχιτέκτονα που έκανε ένα από τα πολύ σημαντικά μνημεία που γνωρίζουμε όλοι. Μπορούμε να το δούμε και αλλάζουμε το πάνελ και επανερχόμαστε. Ωραία. Πες μου. Δείτε λίγο τα credits. Να σας πω λοιπόν ότι ήταν η concept και animation του Ανδρέα Στίγκα και του Φεντερίκο Γκονζάλεθ, η καλλιτεχνική επιμέλεια του Φεντερίκο Γκονζάλεθ. Και ήταν μια εξαιρετική δουλειά, όπως είδες. Δεν ξέρω αν μπορείς να το δεις συγκεντρωμένα, θα το δεις αργότερα. Εξαιρετική δουλειά. Λοιπόν, αυτό ήταν η ευκαιρία για να καλωσορίσουμε τους νέους μας καλεσμένους. Ο μέσος όρος ηλικίας κατεβαίνει διαρκώς. Νομίζω ότι, καταρχήν, σε ευχαριστώ για άλλη μια φορά.
Εμένα ο καημός μου είναι ο κινηματογράφος. Έχουμε εδώ και 7-8 χρόνια τη σχολή κινηματογράφου. Κάτι γίνεται. Βλέπω τα παιδιά. Παλεύουν, αγωνίζονται, δουλεύουν. Το ωράριο είναι τέτοιο που δεν μπορούν να κάνουν μια δουλειά λίγων ωρών για να έχουν ένα χαρτζηλίκι. Το πρόγραμμά τους είναι περίεργο. Γι' αυτό φώναξα δύο παιδιά που τα συμπαθώ πάρα πολύ και τα εκτιμώ και πιστεύω σε αυτούς. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Είναι δίπλα μου ο Χρήστος Αγιάς και λίγο πιο πέρα ο Παύλος Παπαδόπουλος και οι δύο φοιτητές στη Σχολή Κινηματογράφου της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών. Εδώ στα Πυθίτα. Εδώ είμαστε στο τρίτο έτος αυτή τη στιγμή. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Τι γίνεται, πώς θα πάτε με όλα αυτά που συμβαίνουν? Εντάξει, δύσκολα. Η αλήθεια είναι ότι είναι μια εποχή που ειδικά για την τέχνη τα πράγματα έχουν γίνει πάρα πολύ δύσκολα. Δεν μπορείς εύκολα να παράγεις αυτά που θέλεις και να τα αποτυπώσεις όπως θέλεις. Αλλά... Και είναι και μια δύσκολη περίοδος για το Πανεπιστήμιο σαν θεσμό, όλα αυτά που γίνονται στην Αθήνα ή και εδώ πέρα. Όλη η Σχολή Καλών Τεχνών αυτή τη στιγμή τελεί υποκατάληψη, νομίζω. Για αυτή την κατάληψη μπορούμε να μιλήσουμε. Θέλετε να μιλήσουμε? Κοιτάξτε, εγώ ξέρω, δεν ξέρω, Χρήστο, κυρίως για την κινηματογράφο ξέρω. Και η Σχολή Θεάτρου που είναι παγίως. Ναι, η Σχολή Θεάτρου τελεί περίπου για ένα μήνα. Έχουν διάφορα σοβαρά προβλήματα. Μας είχαν ενημερώσει και εμάς στην κινηματογράφου. Έχουν θέμα με το κτηριακό. Ας πούμε ότι το κτίριό τους δεν είναι σε καλή κατάσταση για να παρακολουθήσουν. Εμείς είμαστε στην τρίτη εβδομάδα. Ξεκίνησε, νομίζω, πριν 3 εβδομάδες. Με βασικά αιτήματα ότι, σύμφωνα με τα κείμενα που έχουμε και έχουμε διαβάσει, για το γενικότερο περιορισμό που επιβάλλεται στα πανεπιστήμια, ότι θα το μετατρέψουν, όπως λέμε, σε ένα θεσμό που απλά να παράγει άτομα για γραμμές παραγωγής. Δηλαδή που κλείνουν το δρόμο στην ουσιαστική παιδεία και απλώς δημιουργούν επαγγελματίες. Να το πούμε ότι τα παιδιά δεν είναι αντιπρόσωποι της κατάληψης. Όχι, απλώς ήρθε η κουβέντα, όχι, ελίμονο. Απλώς είναι σπουδαστές της σχολής που τελεί υποκατάληψη. Απλά παρακολουθήσαμε τις συνελεύσεις και είπαμε να το μεταφέρουμε. Όχι, ήθελα να το διευκρινίσουμε ότι δεν αντιπροσωπεύετε κάποια συλλογικότητα, κάποιο κίνημα. Είστε οι αυτοί σας, είστε 2 νέα παιδιά που σπουδάζουν, που τους αρέσει αυτό που σπουδάζετε και βλέπετε και τις δυσκολίες που υπάρχουν στην πράξη. Ναι. Πώς βλέπετε τον δικό μας τον αγώνα? Σίγουρα είναι πάρα πολύ μεγάλος. Το γεγονός ότι μπορείτε εδώ και ένα χρόνο και... 1,5 εδώ και 1,5 χρόνο και επιτελείτε από αυτές τις συνθήκες και κάνετε και το έργο που κάνετε είναι αξιοθαύμαστο. Και σας ευχόμαστε κάθε τύχη από εδώ και στο εξής με τον αγώνα σας να μπορέσετε να Να έχετε στο νου σας, όποιος από τους συμφοιτητές σας ή και εσείς, άμα θέλετε να βοηθήσετε, θα είναι σπουδαίο. Σαφώς. Θα είναι σπουδαίο, δηλαδή είναι και ωραίο να ανακατώνονται τα αίματα. Και ταυτόχρονα η νέα γενιά. Οι ενέργειες. Είχαμε δει και στην πρώτη εκπομπή που είχε. Να βγούμε στον δρόμο, να κάνουμε ρεπορτάζ. Δηλαδή, αυτό και για εσάς είναι μια πολύ σπουδαία ευκαιρία. Γιατί μπορείτε να κάνετε πράγματα που κανονικά θα θέλετε πολύ πιο πολύ χρόνο για να τα ζήσετε. Εδώ γίνονται όλα συμπυκνωμένα και ζείτε μια ιστορική ευκαιρία. Ναι, σαφώς. Και μάλιστα αυτό το νιώσαμε και σε μεγάλο βαθμό πριν 1,5 χρόνο που είχε γίνει τη βραδιά που ανακηρύχθηκε το κλείσιμο της ΕΡΤ, που ήμασταν και εδώ πέρα. Συγκεκριμένα και είχαν γίνει κάποιες ξεναγήσεις του κόσμου που είχε βρεθεί μέσα στο κτίριο. Είδαμε τους εξοπλισμούς, είδαμε τον κόσμο, συζητήσαμε και ήταν μια πρωτόγνωρη εμπειρία. Ακόμα και τώρα δηλαδή είναι κάτι πολύ δυνατό αυτό. Και είχαμε έρθει και πριν λίγο καιρό πάλι και αυτό μας είχαν πει γενικότερα. Είχαμε μιλήσει με κάποιους εργαζομένους και μας είπαν αυτό, να έρχεστε να βοηθήσετε. Ναι, είστε σούπερ ευπρόσδεκτοι και σε εμάς σίγουρα θα κάνει καλό, θα κάνει και σε εσάς, σας διαβεβαιώ. Δηλαδή χρειαζόμαστε νέα παιδιά να έρχονται με κάμερα και να καλύπτουν ιστορίες, να προσφέρετε θέματα, δηλαδή να προτείνετε θέματα. Μάλιστα υπάρχει και ένας σπουδαστής, αν δεν κάνω λάθος, από ένα μεγαλύτερο έτος από εμάς, ο οποίος πρόκειται να κάνει και ένα ντοκιμαντέρ πάνω στο κλείσιμο της ΕΡΤ και μας έχει ζητήσει κάποιες φορές να έρθουμε και να τον βοηθήσουμε, οπότε τυχαίνει να ερχόμαστε. Έχουμε βάλει κάποιο πλάνο. Είστε στο τρίτο έτος. Η σχολή πόσα έτη έχει? Ουσιαστικά είναι 5 έτη, απλά τα 4 είναι που ουσιαστικά παρακολουθείς μαθήματα και δίνεις εξετάσεις. Το 5ο έτος ασχολείται με την ερευνητική και την πτυχιακή σου εργασία. 4 συν 1. 4 συν 1 δηλαδή, ναι. Για τον Παύλο ξέρω ότι
έχει πια αποφασίσει ότι θα είναι στα σενάρια. Κυρίως στο μοντάζ, αλλά γράφω κιόλας, ναι. Ναι, να τα βγάζω εγώ αυτά. Ναι. Στα μοναχικά επαγγέλματα πάντως, γενικότερα σε αυτό τον υπολογιστή. Καλά, δεν πιστεύω ότι ο κινηματογράφος είναι μοναχικό επάγγελμα με τίποτα. Σίγουρα. Η μόνη δουλειά που πρέπει να είσαι ομάδα. Σίγουρα. Για σένα δεν ξέρω. Πού έχεις Ναι, εγώ. καιρό δηλαδή, δεν ξέρω. Εγώ ενδιαφέρομαι πιο πολύ για τη σκηνοθεσία, φωτογραφία και σενάριο. Γράφω γενικότερα. Ούτως ή άλλως είναι στα μαθήματα, έτσι δεν είναι? Είναι στα μαθήματα, ναι. Τα έχουμε και σε κατευθύνσεις. Από εκεί και πέρα είναι βέβαια σε τεράστιο βαθμό το τι κάνεις μόνος σου έξω από τη σχολή. Δηλαδή η σχολή σίγουρα σου δίνει ένα πολύ καλό πλαίσιο να αρχίσεις να δουλεύεις, να γνωρίζεις κόσμο, όπως είπε και ο κύριος Τέλος, να υπάρξει αυτή η ανάπτυξη του φοιτητή. Αλλά ό,τι κάνεις, το κάνεις ουσιαστικά μόνος σου. Είναι η δικιά σου, το δικό σου το τρέξιμο, η δικιά σου αναζήτηση γύρω από το αντικείμενο που είστε αισιόδοξοι. Τελειώνετε. Θα τελειώσετε κάποτε. Είστε αισιόδοξοι. Πώς βλέπετε το μέλλον σας? Σαν σπουδαστές, σαν από τους λίγους σπουδαστές μια σχολή κινηματογράφου πανεπιστημιακού επίπεδου. Έτσι δεν είναι? Είναι μοναδική. Θες να πεις πρώτος? Οκ, εντάξει. Αν να τσακωθείτε, πείτε. Η αλήθεια είναι ότι γενικότερα. Το βλέπεις το μέλλον σου εδώ, Παύλε? Αυτό θέλω να πω. Αυτό είναι μια καλή ερώτηση. Εγώ το είπα να έρθετε εδώ. Και δεν είμαι σίγουρος αν μπορώ να απαντήσω. Είναι και τον κόσμο τους ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Από ό,τι βλέπω γενικότερα τον τελευταίο καιρό, μπορεί να υπάρχει και μέλλον εδώ. Δηλαδή, πολλοί σκηνοθέτες που κάνουν ταινίες εδώ πέρα, κάνουν ταινίες για την Ελλάδα, δηλαδή δεν προσπαθούν να κάνουν κάτι γενικότερο. Θέλουν να μιλήσουν για αυτό που συμβαίνει τώρα και αυτό που καταγράφουν έχει και ανταπόκριση. Είτε στον κόσμο, όχι τόσο δυστυχώς, και γενικά στα φεστιβάλ. Πού οφείλεται αυτό? Γίνεται αυτό το παράξενο, συμβαίνει σε όλα τα πάνελ. Δηλαδή η κρίση φέρνει δημιουργικότητα. Για ποιο πράγμα που πιστεύω? Που λες ότι δεν έχει ανταπόκριση στον κόσμο. Ναι, υπάρχουν δημιουργικοί άνθρωποι. Εγώ πιστεύω ότι εσείς πολύ πριν τελειώσετε τη σχολή θα δούμε δουλειά σας. Και για τους δύο είμαι σίγουρος. Για να μην πω ότι θα είναι κοινή δουλειά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ήδη έχουμε μια κοινή δουλειά και φτιάχνουμε και καινούργιες. Αλλά βλέπεις ότι υπάρχει ανταπόκριση? Δηλαδή ο κινηματογράφος στη Θεσσαλονίκη είναι μόνο το φεστιβάλ κινηματογράφου με τις άδειες αίθουσες. Αυτό. Βασικά μια ερώτηση που είχα πάντα είναι μετά το τέλος του φεστιβάλ κινηματογράφου που πάνε όλοι αυτοί οι συνεφίλ. Γιατί ας πούμε μπαίνεις να δεις μια ταινία στο Μακεδονικό ή στο Ολύμπιον, στα κλασικά σινεμά της πόλης και δεν βλέπεις κόσμο. Και όσο δηλαδή πάει και πιο αργά το βράδυ, μειώνεται άτομα. Πιστεύω ότι είναι γενικότερα σε μια αντίληψη λίγο που υπάρχει από παλιά για τον ελληνικό κινηματογράφο, ότι ό,τι λίγο είναι εκτός του mainstream ρεύματος, θεωρείται μίζερο, αυτόματα, κουλτουριάρικο, που είναι μια αγαπημένη μας λέξη νομίζω, σχετικά με τον κινηματογράφο. Και αυτομάτως το περιορίζεται. Ενώ υπάρχουν ίσως ταινίες οι οποίες μιλάνε πάρα πολύ άμεσα, σε βαθμό που μπορεί να είναι και προειδοποίηση. Βλέπετε τι συμβαίνει, κάντε κάτι. Αλλά δεν αναγνωρίζονται. Είδατε κάποια ελληνική ταινία φέτος που σας άρεσε? Έχω αρκετές, δεν ξέρω. Ναι, κι εγώ. Εμένα αυτή που μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση ήταν η Νορβηγία. Πραγματικά. Κέρδισε κάτι. Νομίζω κέρδισε και βραβείο, αν δεν κάνω λάθος. Βραβείο κοινού, τουλάχιστον. Δεν κάνω λάθος, ναι. Αλλά του Τζουμέρκα, το Εμπλάστη, από ό,τι έχω πει. Τον είχαμε και καλεσμένο. Ήταν αρκετά καλή, ναι. Αυτό, από εκεί βασίζεται το παράπονο που είπα για τις άδειες αίθουσες. Γι' αυτό ρώτησα κι εγώ. Ναι. Και ποιο άλλο? Το Ξενία, του Κούτρα, που είναι μια... Αυτό είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση της ταινίας, όπου θα μπορούσε πράγματα να τη δει ένα μεγάλο κοινό, γιατί είναι άμεση, δεν είναι αυτό το κουλτούρα που λέμε. Παρ' όλα αυτά δεν είχε πάλι τόσο καλή ανταπόκριση. Παρόλο που είχε και την επιτυχία της τρέλας. Ναι. Δηλαδή, ένας σκηνοθέτης που είχε κάνει ήδη μια επιτυχημένη και εμπορική ταινία. Ναι, αυτό είναι ένα παράδοξο. Δεν σας φοβίζει αυτό σαν μελλοντικούς επαγγελματίες? Η απουσία του κόσμου, της αίθουσας, δηλαδή που θα διοικείται αυτή στη τηλεόραση? Μας φοβίζει γιατί πλέον δυστυχώς στην Ελλάδα οι δημιουργοί πιο πολύ βγαίνουν από τα φεστιβάλ. Δηλαδή πρέπει να κάνεις φεστιβαλική επιτυχία, κάποιος να σε προσέξει, να μπορέσεις να πάρεις κάποια βοήθεια ή μια επιχορήγηση από κάπου και έτσι να κάνεις την πρώτη σου ταινία. Αυτό είναι ίσως και το μεγαλύτερο πρόβλημα της Ελλάδας, ότι δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα παραγωγής, να μπορέσεις να πάρεις από κάπου μια χρηματοδότηση, δεν στη δώσει κανείς έτσι. Αυτό, αλλά σίγουρα άμα μπορέσεις... Είστε αισιόδοξοι?
Προσωπικά είμαι αισιόδοξος σε ένα βαθμό, ναι, αλλά δεν... νομίζω ότι στο εξωτερικό κάποια πράγματα δουλεύουν πολύ καλύτερα στον τομέα του κινηματογράφου. Πολύ καλύτερα. Και εγώ θα έλεγα ότι είμαι γενικά αισιόδοξο. Αν μη τι άλλο, ένα χώρο όπου αν κάνει μια καλή δουλειά θα αναγνωριστεί και μετά θα έχει ευκαιρίες. Αλλά μετά από εκεί πρέπει να είσαι έτοιμο και για απογοητεύσεις. Γιατί μπορεί, άμα σου δώσει την αναγνώριση, θα ζητήσουν να ρίξει λίγο τα στάνταρ σου ή κάνει κάτι λίγο πιο εμπορικό, να σε δει ο κόσμο. Και πρέπει να είσαι προετοιμασμένο. Δηλαδή, τι θε να κάνει. Αυτό. Αλλά γενικότερα είμαι αισιόδοξο. Αν βρίσκατε ένα χρηματοδότη λοιπόν τώρα και σας έλεγε κάντε μια ταινία που σας αφορά, ποιο θα ήταν το θέμα? Εδώ θα έχουμε. Όχι, τον Παύλο δεν ξέρω γιατί έχουμε διαφορετικά. Μπορεί να πει ο καθένας το δικό του θέμα. Για να μην τα έχουμε βρει από τότε που κάνει ταινία σενάριο, όμως μπορούμε να συμφωνήσουμε γενικά. Αυτή είναι η δουλειά που λέγαμε. Δηλαδή, καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Έχεις όλα τα στοιχεία, τα έχετε όλα τα στοιχεία, τα πρακτικά και ποια είναι το θέμα. Να κάτσετε να γράψετε το σενάριο. Με τι θα ασχολιώσετε, τι πιστεύετε ότι είναι αυτό που θα θέλετε, είναι το πρώτο πράγμα, το πιο επίγον που θα θέλετε να ασχοληθείτε, σαν κινηματογραφιστές, πια επαγγελματίες. Σίγουρα κάτι όχι τόσο μυθοπλαστικό, κάτι το οποίο θα είχε να κάνει με... Όχι ντοκιμαντέρ, κάτι που θα είχε να κάνει, θα μπορούσε να μιλήσει στην κοινωνία άμεσα. Γιατί ουσιαστικά για να μπορέσει πλέον να έχει μια επιτυχία στην Ελλάδα με αυτό που θα κάνει, γιατί δεν το κάνει μόνο για σένα, το κάνει και για ένα κοινό. Να μπορούσε να μιλήσει στον κόσμο, να μπορέσει να έχει μια απήχηση. Οπότε υποθέτω κάτι κοινωνικοπολιτικού περιεχομένου, φαντάζομαι. Όχι κάτι τόσο αφαιρετικό. Εσείς, κύριε Παπαδόπουλε? Εγώ από αυτά που έχω παρατηρήσει ότι γράφω γενικότερα μάλλον κάτι σχετικό με την κρίση εδώ πέρα. Δηλαδή είναι το πρώτο πράγμα που μου βγαίνει, είναι γενικότερα ότι είναι το κύριο θέμα με το οποίο ουσιαστικά βομβαρδίζεται καθημερινά. Δηλαδή όλοι οι άνθρωποι βρίσκονται σε μια διαδικασία που τους έχει επηρεάσει η κρίση. Μπαίνει στο λεωφορείο και βλέπει ανθρώπου έτοιμους για καυγά γιατί έχουν νεύρα και πρέπει κάπως να ξεσπάσουν. Βλέπεις, ναι, αυτό, μια καταπιεσμένη οργή και πώς αυτό το πράγμα το διαχειρίζεσαι, τι κάνεις γι' αυτό. Εντάξει, το έχω κάνει και άλλοι αυτό πριν από μένα, αλλά δεν πειράζει. Είναι ένα θέμα που αξίζει διαπραγμάτευση. Είναι το πρωτότυπο, αυτό που σας καίει. Δεν ξέρω αν συμφωνείς, Χριστίνα. Βλέπεις ότι υπάρχει μια ωριμότητα. Ναι. Που δεν την είχαμε, ας πούμε, πριν 10 χρόνια σε ίδιες ηλικίες. Συμφωνώ. Με όλα αυτά τα στραπάτσα που έχουμε φάει, υπάρχουν και τα καλά. Ναι. Δημιουργικότητα, ωριμότητα και πεισμωμένη αισιοδοξία, όπως ήταν και οι προηγούμενοι καλεσμένοι μας. Με πείσμα, θα πετύχετε, παιδιά. Ελπίζουμε, ευχαριστούμε. Και σας το ευχόμαστε. Και το ευχόμαστε και όσο γίνεται και σε ακαδημαϊκό επίπεδο στο χώρο της σχολής μας να υπάρξει αυτή η αισιοδοξία και να υπάρξει μια μαχητικότητα. Γιατί... Ξέρεις, αυτή η άβρα όμως μοιράζεται. Δηλαδή σίγουρα, μπορείτε κι εσείς να γίνετε πολλαπλασιαστές. Σας κατηγορούν σαν τους πιο μπλαζέ φοιτητές κινηματικά. Εντάξει, να το λέμε αυτό. Κατάληψη, αλλά οι υπόλοιποι κάτι αγωνιστικές, συλλογικότητες κτλ. Εσάς θεωρούν λίγο πολυτελείας. Δεν συμμετέχετε πολύ. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Το θέμα είναι ότι όχι μόνο σε εμάς, γενικότερα στο φοιτητικό κίνημα πανελλαδικά, δεν είναι μόνο στο Πυθίτα ή στην κινηματογράφο το θέμα, ότι δεν υπάρχει μια συλλογικότητα μεταξύ των φοιτητών. Τις προάλλες, μάλιστα, ήθελα να κάνω και μια αναφορά σε αυτό. Έτυχε να μιλήσω με μια γιαγιά στο λεωφορείο, όπως γυρνούσα από τη σχολή. Κάπως πήγε το θέμα με ένα φίλο μου και μας έλεγε ότι με όλα αυτά που βλέπετε, κάποτε οι φοιτητές, λέει, στη γενιά μου τέλος πάντων, αντιδρούσαν με το παραμικρό. Γινόντουσαν φοιτητικά κινήματα και πορείες και διαδηλώσεις με χιλιάδες άτομα. Σας την είπε η γιαγιά. Και λέει πλέον, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται να ζούμε αυτή την φτώχεια, μια διαφορετικού είδους φτώχεια και να υπάρχει τέτοια νέκρα και τέτοια αποδιοργάνωση, ας πούμε. Εντυπωσιακό. Και εμένα αυτό με ταρακούνησε αρκετά, μπορώ να πω. Δηλαδή και το ένιωσα και στο πετσί μου ότι συμβαίνει. Ευελπιστώ να αλλάξει όλο αυτό, ευελπιστώ να υπάρξει μια ενότητα. Με την αμηχανία που έχει μια γενιά που βλέπει με αθωότητα τα πράγματα και τα σημερινά και ταυτόχρονα μια μεγάλη καχυποψία τα όσα υπήρχαν πριν. Δηλαδή, όλοι λέμε ότι δεν έπρεπε να είναι έτσι το πανεπιστήμιο ή η κοινωνία. Έχει πέσει πολύ κόμμα μέσα. Αυτό μειώνει κάποιον άνθρωπο που θέλει να διαμαρτυρηθεί ή που θέλει να διεκδικήσει κάποια πράγματα αυτονόητα. Χαρακτηρίζεται πολύ πιο εύκολα.
Μάλιστα. Δεν είναι μόνο το κόμμα, συγγνώμη που διακόπτω. Είναι και ο λαϊκισμός που έχει δεχτεί η νεολαία. Και όχι, το είδαμε και από τους γονείς μας, το είδαμε και από τα μεγαλύτερα αδέρφια κάποιοι που μπορεί να έχουν. Δεν τα λέω εγώ, γιατί με τις ηλικίες αυτές κατάλαβες, τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Υπάρχει ένας συνεχής λαϊκισμός παντού, σε όλους τους χώρους εργασίας, παιδείας, παντού. Ο οποίος σε κάνει αναγκαστικά να είσαι καχύποπτος απέναντι σε οποιαδήποτε κίνηση που μπορεί να γίνει, οποιαδήποτε προσπάθεια για το οτιδήποτε. Σε πολλές φορές δικαίως, σε άλλες περιπτώσεις λανθασμένα. Όχι, είναι αυτονόητο. Εγώ το λέω ότι αυτό είναι το πρώτο που πρέπει να κάνουμε. Όπως αυτό που γίνεται τώρα με το Ρωμανό. Ναι. Δηλαδή, να επανέλθω σε αυτό που ξεκινήσαμε, Χριστίνα. Με αυτό που ξεκινήσαμε, με αυτό να κλείσουμε. Ναι. Διότι το πιο σημαντικό για το Ρωμανό δεν είναι να πούμε εμείς το μακρύ μας, το κοντό μας, συμφωνούμε, διαφωνούμε. Είναι ότι όταν ένα παιδί 15 ετών ζει αυτό που έζησε. Είναι μια βόμβα για το μέλλον του. Είναι ένας ληστής, είτε οπλοφορώντας είτε όχι. Αυτό όλο, ας το ασχοληθεί η δικαιοσύνη. Η τιμωρία ή οτιδήποτε. Εμείς σε κοινωνία από τότε έπρεπε να σκεφτούμε τι έχει συμβεί. Πώς ένα παιδί γίνεται έτσι. Είναι δικό μας παιδί. Εμείς είμαστε κοινωνία. Δεν το συζήτησε ποτέ κανείς σοβαρά, 1 χρόνο τώρα. Το απέφυγαν. Με κατάπληξη το λέω. Είναι σαν να μην θέλουμε να βάλουμε τα χέρια μας επί των τύπων των ύλων. Έτσι νομίζω εγώ. Δεν ξέρω πώς το βλέπεις κι εσύ. Η ΕΡΤ, το ίδιο. Αυτό όντως είναι ένα θέμα. Λυπάμαι, αλλά εγώ δεν αισθάνομαι ότι έχει υπάρξει λύση στο θέμα της ΕΡΤ. Έχω μείνει στο σκοτάδι της ΕΡΤ. Τι είναι αυτό. Το συζητούσα σήμερα και με την μητέρα μου αυτό που λέτε. Μου είπε, δεν μπορεί ακόμα να χωνέψει. Μου λέει πώς γίνεται μέσα σε ένα βράδυ να μπορέσουν να κλείσουν έναν οργανισμό έτσι, ας πούμε, με τόσο μεγάλη. Και να μην αντιδράσει κανένας για όλο αυτό. Να κάτσουν κανένας ή ελάχιστοι. Εντάξει, σίγουρα μπορεί να υπήρχε μια δυσαρέσκεια από κάποιους για κάποιες καταστάσεις, το δέχομαι και το κατανοώ, αλλά έρχονται και σου κλείνουν την τηλεόραση έτσι, σε ένα βράδυ. Μια αντίδραση, κάτι δεν φάνηκε. Και 1,5 χρόνο μετά να πλησιάζει τώρα τη παροδία, να βλέπει δηλαδή, το ντοκιμαντέρ που έγινε για την ΕΡΤ του Αυγερόπουλου και να βγαίνει ο άνθρωπος που ανέλαβε τη ΔΟΤΟΥ τότε και να λέει ήταν λάθος το κλείσιμο της ΕΡΤ. Και τι γίνεται, πραγματικά μας κορυδεύουν. Στο χέρι σας είναι να βοηθήσετε. Εμείς σας ανοίγουμε την πόρτα και θα χαρούμε πολύ να σας έχουμε και εσάς και οι συναδέλφους, γιατί είστε το κλειδί της λύσης. Γιατί τώρα οραματιζόμαστε κι εμείς αν έχουμε τη δυνατότητα να πούμε και τα δικά μας όνειρα. Λοιπόν, εμείς οραματιζόμαστε ένα πρόγραμμα έτσι, δυναμικό που να έχει μέσα φωνές από τους γύρω χώρους. Και αυτό για να γίνει την πραγματικότητα πρέπει να υπάρχουν άνθρωποι που πίσω από το φακό. Αυτό, να είναι ένας έξυπνος φακός. Να καλύπτει και να μεγενθύνει. Ελπίζουμε να μπορέσουμε και εμείς να συμβάλλουμε σε αυτό. Ναι, σας ευχόμαστε λοιπόν να μείνετε στην Ελλάδα, να κάνετε ωραία πράγματα, να καταγράψετε αυτά χωρίς να τα φοβάστε και να ανοίγουν. Και η ΕΡΤ εδώ θα είναι, ναι. Μακάρι. Και μακάρι τα πράγματα όσο γίνεται να φτιάξουν εμάς τους ίδιους. Χαρήκαμε πολύ που ήρθατε. Και εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία που μας δώσετε. Και σας ευχόμαστε έτσι ανοιχτούς δρόμους. Σας ευχαριστούμε. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ και τον Τέλο Φίλη. Εγώ σε ευχαριστώ. Για τα εξαιρετικά πάνελ που μου χάρισες. Πολύ ενδιαφέροντες άνθρωποι. Δεν ήθελα να το κάνω πολιτικό. Είναι πολιτική εκπομπή ήταν, ναι, αλλά με το δικό της τρόπο. Ναι, εντάξει τότε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χριστίνα. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά την επόμενη Πέμπτη με την Ελένα Ιωαννίδου. Τότε έχουμε 1,5 χρόνο, έτσι.